Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στην Αυτοψία. Ο Έλληνας οδηγός είναι το θέμα της σημερινής εκπομπής. 5.278.000 οχήματα όλων των ειδών κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή στη χώρα. 500.000 περίπου είναι οι Έλληνες και οι Ελληνίδες οδηγοί. Όλοι αυτοί λοιπόν κυκλοφορούν με τον δικό τους χαρακτηριστικό, ιδιαίτερο και πάνω απ' όλα ελληνικό τρόπο. Πάμε να τον αναλύσουμε. Ο ξεχωριστός τρόπος οδήγησης του Έλληνα, που ταιριάζει βεβαίως με το ταμπεραμέντο και τις συνήθειές του, έχει γίνει αντικείμενο ντοκιμαντέρ στο εξωτερικό, έχει απασχολήσει διεθνείς επιτροπές και έχει γίνει αντικείμενο βιβλίων, ενημερωτικών και χιουμοριστικών εκπομπών. Ενθουσιώδης, απρόσεκτος, ευέξαπτος, βιαστικός και ημιμαθής πολλές φορές, ο Έλληνας οδηγός έχει τον δικό του κώδικα συνεννόησης και συμπεριφοράς που θα μπορούσε να περιγραφεί ως μια σχέση απιστίας και μίσους με τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Στη σοβαρή διάσταση του όλου θέματος, η κακή σχέση του Έλληνα με την οδήγηση οδηγεί σε 1.000 περίπου νεκρούς κάθε χρόνο, αλλά και 10.000 τραυματίες. Στην χαλαρή του διάσταση, ο Ελληνάρας του τιμονιού είναι αντικείμενο κοινωνιολογικής μελέτης και σχετίζεται με μια γενικότερη φιλοσοφία ενός λαού που τελικά δεν τα πάει τόσο καλά με τους κανόνες. Και αν όλοι έχετε συναντήσει ή γνωρίζετε έναν Ελληνάρα οδηγό, ίσως θα πρέπει να σκεφτείτε ότι αυτοί δεν κυκλοφορούν απλά ανάμεσά μας. Με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, Ελληνάρες κάποιες φορές γινόμαστε όλοι μας στον δρόμο. Ακόμη και αν δεν θέλουμε να το ομολογήσουμε. Πάμε να δούμε λοιπόν κάποια χαρακτηριστικά αυτού του κακού Έλληνα οδηγού με τη βοήθεια του Τάκη Πουρναράκη, που καλύπτει χρόνια δημοσιογραφικά τον χώρο του αυτοκινήτου, αλλά και του οδηγού αγώνων Γρηγόρη Νιώρα. Κάποια από αυτά τα χαρακτηριστικά είμαι σίγουρος θα σας φανούν πολύ γνωστά. Καλά ρε φίλε, νύχτα το πήρε στο δίπλωμα. Πάτα το λίγο, DK μαζούτ, πρέασε μας ρε. Όπως όλα τα κακά λοιπόν, έτσι και αυτό της οδήγησης ξεκινάει από την παιδική ηλικία. Ο Ελληνάρας οδηγός είναι αυτός που θα κάνει τα πρώτα του χιλιόμετρα στα πόδια του μπαμπά του, ο οποίος θεωρεί καθήκον του να μάθει το παιδί να οδηγάει, ακόμη και αν αυτό δεν φτάνει τα πετάλια. Στην Αλάνα λοιπόν, ο μικρός θα κάνει τα πρώτα του χιλιόμετρα, χωρίς ζώνη φυσικά, για να μάθει τα πρακτικά. Τα θεωρητικά άλλωστε τα έχει ήδη μάθει από τον μπαμπά του όσο μεγαλώνει, βλέποντάς τον να οδηγεί. Το πατρικό πρότυπο λοιπόν είναι συνήθως κάποιος ο οποίος αγνοεί τα σήματα, διπλοπαρκάρει, λέει δικαιολογίες στον τροχονόμο, κορνάρει, σπινιάρει, βρίζει και μοιράζει μούτζες σε όσους τον ενοχλούν. Εκπαίδευση Έλληνα οδηγού. Το παιδάκι στην αγκαλιά, τα πετάλια δεν τα φτάνει βέβαια. Οδηγάει ο μπαμπάς στέρμα πίσω. Ναι. Το παιδάκι είναι και σαν αερόσακος, αν χρειαστεί. Δυστυχώς, ναι. Αυτός είναι ένας πολύ καλός μπαμπάς που μαθαίνει και εκπαιδεύει το παιδί του, οδηγώντας, ώστε εάν πολλαπλασιάσουμε το βάρος του μπαμπά με μια ταχύτητα 50 χιλιόμετρων, καταλαβαίνουμε τι θα συμβεί με το παιδί πάνω στο τιμόνι. Βλέπετε ότι είναι σε δρόμο. Σε δρόμο ανοιχτό. Δεν είναι στην Αλάνα. Είναι δίπλα από την Αττική Οδό, ναι, στην περιοχή Ασπρόπυργου. Στον παράδρομο της Αττικής Οδού. Παράδρομος Αττικής Οδού, όντως. Όχι στην Αλάνα ή στο χωριό, στον παράδρομο της Αττικής Οδού. Εάν πολλαπλασιάσουμε. Ο πιτσιρίκος, ο οποίος δεν πρέπει να είναι πάνω από 10-12 χρονών. Όχι, είναι πιο μικρός. Εγώ τον βλέπω κανένα 8 με 9 χρονών. Τον βλέπω το μικρό. Οδηγάει μια χαρά. Οδηγάει και μια χαρά και εδώ ο μπαμπάς, θα δούμε τώρα. Που στρίβει. Εδώ τον καθοδηγεί κιόλας. Τον βαράει και λίγο να τον καθοδηγήσει. Και αυτό το παιδάκι θα πάρει δίπλωμα σε 7-8 χρόνια και έχοντας το πατρικό πρότυπο αυτό θα βγει στον δρόμο να οδηγήσει. Χωρίς κανένα μέτρο πρόληψης και ασφάλειας. Ο Ελληνάρας οδηγός έχει κάποιες κακές συνήθειες, τις οποίες πιθανότατα, επειδή κανένας δεν τον βοήθησε να τις αποτρέψει όταν ήταν ο καιρός να μάθει, τώρα τις έχει κάνει, αν θέλεις, μέρος του χαρακτήρα του, της προσωπικότητάς του. Θεωρητικά και πρακτικά ήδη έτοιμος λοιπόν, ο Ελληνάρας θα γίνει 18 ετών και θα σπεύσει για δίπλωμα. Θα κοπεί στα σήματα 2 με 3 φορές, ο μέσος όρος άλλωστε σύμφωνα με τα στοιχεία της τροχείας είναι 2, γιατί δεν θα μπει στον κόπο να διαβάσει. Και όταν τα μάθει θα τα μάθει μηχανικά, ίσα ίσα για να περάσει. Για οδηγός λέει πάει άλλωστε, δεν πάει για τροχονόμος. Στις πρακτικές εξετάσεις τώρα θα περάσει πολύ ευκολότερα. Τώρα με την κρίση, η ταρίφα της Επιτροπής έχει υποστεί άλλωστε κούρεμα 50%, σαν το χρέος μας, και από 300 ευρώ έχει πέσει στα 150. Εκεί που θα δώσουμε εξετάσεις, έχουμε δυνατότητα να τους δώσουμε κάτι και να τελειώσει η υπόθεσή μας όσο το πιο γρήγορα?
Αυτό είναι δικιά σας επιλογή. Αυτό ναι, γίνεται στην Ελλάδα. Ώρα 11 το πρωί σε κάποιο σχολείο οδηγών των νοτίων προαστίων της Αθήνας. Η ταρίφα για το λάδωμα εδώ κυμαίνεται στα 200 ευρώ, ενώ το ποσοστό των ελεγχόμενων εξεταστών από το συγκεκριμένο γραφείο είναι 90%. Μπορεί να μην πέσουμε στους δικούς μας. Μπορεί να μην πέσουμε. Αυτό είναι μια πιθανότητα του 1%. Γιατί γι' αυτό μιλάμε πλέον. 1% να μην πέσουμε στους δικούς μας. 1% γιατί μπορεί να είναι ο ένας από τους δύο, όχι. Ωραία, πες μου, στο 90% πόσο θα μου κοστίσει αυτό? Πόσο? 2 εκατοστάρικα. Έπεσαν. Δεν έπεσαν. Εγώ δίνω πάντα ό,τι παίρνουνε. Δεν κρατάω για μένα γιατί δεν με απασχολεί. Πώς παίρνει δίπλωμα Έλληνας οδηγός? Εντάξει, υπάρχουν κάποια στιγμή και κάποιες εξαιρέσεις ότι το σχετικό λάδωμα. Οι εξαιρέσεις λέτε είναι το λάδωμα ή ο κανόνας τελικά? Εξαιρέσεις. Πιστεύω ότι στο κομμάτι αυτό υπάρχει μια βελτίωση τα τελευταία χρόνια με τις αίθουσες διδασκαλίας και με τα υποχρεωτικά μαθήματα. Παίρνει το δίπλωμα λοιπόν και είναι πλέον έτοιμος να βγει στο δρόμο. Το πρώτο του αυτοκίνητο είναι συνήθως ένα σαράβαλο, γιατί χρήματα δεν περισσεύουν, αλλά και γιατί ένα σαράβαλο είναι καλό για εξάσκηση στους δρόμους της Αττικής. Το σήμα νη που δείχνει ότι είναι νέος οδηγός δεν θα το βάλει βεβαίως ποτέ στο πίσω τζάμι, γιατί υπάρχει και ένας εγωισμός στη μέση, αλλά και γιατί έτσι γλιτώνει μερικές τουλάχιστον από τις μούτζες που θα ρίξουν οι άλλοι οδηγοί. Τις στέλνουν πολύ ευκολότερα αν μυρίσουν νέο. Σε βρίζουν. Άντε Νικολάκη στην άκρη, άμα θες να το προσπεράσεις. Δηλαδή, με λίγα λόγια, δεν βάζουμε τον νη για να μαζέψουμε και λιγότερες μούτζες πολλές φορές. Σίγουρα. Γιατί εμποδίζουμε κάποιον να θέλει να κινηθεί γρήγορα. Όποιος είναι νέος προσπαθεί λίγο να είναι πιο προσεκτικός, ώστε αν κάνει κάποια προσπέραση να μπορεί να μπει στη λωρίδα του κανονικά. Ο άλλος βιάζεται από πίσω. Αρχίζει γενικώ το στόλισμα. Ξεκινώντας να οδηγεί, θα χρησιμοποιήσει το αυτοκίνητό του ακόμη και για να πάει ως το περίπτερο, διαμαρτυρόμενος βεβαίως λίγο αργότερα για τις τιμές της βενζίνης, αλλά και για το γεγονός ότι δεν βρίσκει να παρκάρει. Εδώ είμαστε. Μια χαρά. Γιατί να παρκάρω εκεί? Τσιγάρα έχουμε. Μια χαρά είσαι. Καλύτεροι οδηγοί, οι άντρες ή οι γυναίκες? Δεν υπάρχει φίλο. Όποιος άνθρωπος προσπαθεί και δουλεύει πάνω σε αυτό μπορεί να τα καταφέρει. Είναι καλός οδηγός ο Έλληνας? Σίγουρα είναι ένας οδηγός ο οποίος έχει αναγκαστεί να αναπτύξει πολλές νοητικές επιτιδιότητες στην προσπάθειά του να επιβιώσει μέσα στους δρόμους τους οποίους υπάρχουν στην Ελλάδα. Και επίσης σίγουρα είναι ένας οδηγός ο οποίος οι λέξεις παιδεία και πειθαρχία δεν είναι πρώτη προτεραιότητα στο λεξιλογιό του. Πριν ξεκινήσει, θα τεντώσει το κάθισμά του αναπαυτικά πίσω, ίσα ίσα για να φτάνει το χέρι στο τιμόνι, ακόμα και αν τα πόδια του με τα βίας φτάνουν το φρένο. Οδηγώντας θα σκύβει μπροστά μόνο για να ανάψει το τσιγάρο του ή για να στείλει μήνυμα εν κινήσει πάντα με το κινητό του. Το να οδηγεί με το ένα χέρι, το να μιλάει στο κινητό, με αυτό εδώ είναι ίσως το πιο επικίνδυνο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε στην καθημερινότητά μας. Το να προσπαθεί να πιει καφέ, να καπνίσει, άλλο πράγμα τεράστιο. Ναι, και να οδηγεί, το να εναντιώνεται σε όλους τους άλλους. Έχετε δει, φαντάζομαι, πώς οδηγούν στο εξωτερικό και πότε χρησιμοποιούν το αυτοκίνητό τους. Αυτό τη λογική τη δική μας, παίρνω το αυτοκίνητο να πάω μέχρι το περίπτερο. Παίρνω το αυτοκίνητο να πάω στα 100 μέτρα να αφήσω κάτι. Παίρνω το περίπτερο να πετάξω τα σκουπίδια μου. Υπάρχει έξω? Όχι. Γι' αυτό βλέπουμε πάρα πολλές μετακινήσεις που γίνονται με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Είτε μετρό λέγεται, είτε τρένο ή οτιδήποτε. Εδώ όμως αρχίζει πλέον να μπαίνει και αυτό στη σειρά του, γιατί με το κόστος της βενζίνας αυτή την εποχή. Μας έχει κάνει να περπατάμε. Αρχίζουμε λιγάκι να κινούμαστε μέσα. Θα περάσω να πάρω και το δέντρο, ρε. Ναι, ρε, Χριστούγεννα έρχεται, να πάρουμε και το δέντρο, το στολίσουμε. Άντε, έλα, σ' αφήνω τώρα, γιατί οδηγάω. Σ' αφήνω. Όταν το χέρι αυτό δεν είναι στο κινητό, θα είναι βεβαίως στην κόρνα. Με αυτήν θα μιλάει στο δρόμο. Θα λέει στον μπροστινό του ότι το φανάρι έχει ανάψει, θα κορνάρει στις διασταυρώσεις για να φρενάρει ο άλλος που έρχεται ή θα κάνει παρατήρηση σε κάποιον που έκανε λάθος. Είναι γνωστό ότι η διάρκεια του κορναρίσματος καθορίζει και την αυστηρότητα της παρατήρησης. Με την κόρνα του θα χαιρετήσει ακόμη το γείτονα, θα ακολουθεί το γαμπρό και την ύφη στους γάμους ή θα χαρεί για την νίκη της ποδοσφαιρικής του ομάδας. Πιο πολλές φορές κορνάρουμε για να δείξουμε στον άλλον ότι θέλουμε να περάσουμε, ότι βιαζόμαστε, ότι κάτι συμβαίνει. Αλλά εδώ το παρακάνουμε. Μιλάμε με την κόρνα, θέλετε να πείτε. Ναι, σίγουρα. Κορνάρω για να προσπεράσω. Έτσι. Κορνάρω επειδή έκανες λάθος και όσο πιο πολύ σου κορνάρω. Να στο υπενθυμίσω. Ναι, τόσο πιο πολύ σου εξηγώ το λάθος που έκανες. Και γίνεται το χειρότερο μετά. Αυτός που του κορνάρουμε μουλαρώνει στα γλώσσα τη δικιά μας. Έτσι είναι αυτά. Αυτό με την κόρνα φαντάζομαι επίσης δεν το έχετε συναντήσει σε άλλο ευρωπαϊκό κράτος. Η κόρνα, όχι, απαγορεύεται. Η μόνη κόρνα που είδαμε στη Γαλλία ήταν η κόρνα των περιπολικών, οι οποίοι με το που κάνανε το πρώτο πάτημα έκανες αμέσως δεξιά. Εξαφανίζονταν όλοι. Όλοι τέλος δεξιά. Πόσες λέξεις λέμε με την κόρνα?
Συνήθως τη χαρακτηριστική που ξεκινάει από μη και τελειώνει σε σίγμα, ή την άλλη που ξεκινάει από γάμα και τελειώνει σε όμικρον. Και πού τη χρησιμοποιούμε? Παντού. Λέγαμε μάλιστα ότι ο ορισμός του DT, εμείς στο Πολυτεχνείο, ο ορισμός του ελάχιστου χρονικού διαστήματος είναι όχι αυτό που ορίζει η φυσική, αλλά η στιγμή που περνάει ο τοσός το Έλληνας να πατήσει εικόνα από τη στιγμή που άναψε το πράσινο φανάρι. Λοιπόν, μία ερμηνεία της κόρνας σημαίνει ξεκίνα. Ναι. Μία άλλη ερμηνεία, τι έκανες ρε. Ή φύγε από τη μέση. Ή φύγε από τη μέση. Ναι. Έτσι. Μία άλλη ερμηνεία είναι γεια σου φίλε, τι κάνεις, όταν συναντάμε στον δρόμο. Ή παντρεύονται. Ναι, μία άλλη ερμηνεία είναι να ζήσετε. Μία άλλη ερμηνεία είναι κέρδισε Ολυμπιακός. Κέρδισε η ομάδα μου, Γιούπι. Ή οτιδήποτε άλλο. Και εμείς όλοι έχουμε μάθει να τα ξεχωρίζουμε αυτά τα κορναρίσματα κάπως. Έτσι. Δηλαδή έχει γίνει και μια γλώσσα επικοινωνίας. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο είναι ότι δεν κορνάρουμε, ας πούμε, επειδή βλέπουμε τη γυναίκα μας με το παιδί μας να βγαίνει από το μεευτήριο BP πελάτε ή από το νοσοκομείο, αν έχουμε πάει για κάποια υποχρέωση. Είναι χώροι ησυχία στην οποία δεν χρησιμοποιείται κόρνα. Σου φέρνω ένα παράδειγμα. Για τον Ελληνάρα οδηγό, το flash βεβαίως δεν είναι απαραίτητο. Γιατί πρέπει στο κάτω-κάτω να δίνουμε λογαριασμό στους άλλους που πηγαίνουμε, είναι κάτι το οποίο δεν το κατάλαβε ποτέ. Θα προσπερνάει χωρίς flash φυσικά, όχι απαραίτητα επειδή θέλει να πάει πιο γρήγορα από τον άλλον, αλλά επειδή θέλει να βλέπει ανοιχτό τον δρόμο μπροστά του. Πότε το πήρες το δίπλωμα? Και αν ο μπροστινός δεν κάνει γρήγορα στην άκρη, τότε θα του κολλήσει στο μισό μέτρο για να τον τρομάξει. Έλα κύριε, έλα κύριε. Αλλά και να μην θέλει να προσπεράσει όμως, πάλι θα κολλήσει στον μπροστινό, γιατί στο κάτω-κάτω δεν πρέπει κανένας έξυπνος να μπει ανάμεσά του. Αν θελήσει άλλος να τον περάσει, βέβαια, ο Ελληνάρας θα κάνει ότι δεν βλέπει από τον καθρέφτη και θα γκαζώσει όσο μπορεί, ή στην τελική θα τον αφήσει να βασανίζεται, μέχρι εκείνος να τον πάρει απόφαση και να περάσει τελικά από δεξιά. Flash. Flash. Είναι ξεχασμένη η έννοια του flash. Δυστυχώς το μόνο που χρησιμοποιούμε είναι όταν θέλουμε να σταματήσουμε ξαφνικά και να βγούμε τα αλάρμ. Τότε γίνεται πανικός. Αρχίζουν οι άλλοι πέφτουν στα φρένα από πίσω μας και. Και τα αλάρμ δεν τα χρησιμοποιούμε για να σταματήσουμε συνήθως. Τα αλάρμ τα χρησιμοποιούμε για να παρκάρουμε. Για να δηλαδή παρκάρουμε, το ελληνικό αλάρμ σημαίνει παρκάρω εδώ. Τι σημαίνει? Όπου βρω. Όταν δείτε ένα αυτοκίνητο με αλάρμ, το μήνυμα που μας στέλνει ο Έλληνας οδηγός που το έχει σταματήσει ποιο είναι? Δεν είναι προφανώς πρόσεχη μην πέστε πάνω μου. Όχι. Είναι ότι σταμάτησα ξαφνικά, κάτι θέλω να κάνω ή θέλω να παρκάρω. Και θα έρθω σε λίγο. Μην με ενοχλείτε. Στον δρόμο τώρα, ο Ελληνάρας θα σταματήσει χωρίς αλάρμ και ξαφνικά πάντα για να κοιτάξει μια βιτρίνα ίσως, ακόμη και αν βρίσκεται σε λεωφόρο. Θα φρενάρει ακόμα για να ρωτήσει έναν δρόμο που έχει χάσει, για να χαιρετήσει το φίλο του ή για να πει κάτι έξυπνο στην όμορφη κυρία που περπατάει στο πεζοδρόμιο. Θα φρενάρει και θα σταματήσει βεβαίως για να δει τι έγινε και ποιος έφταιγε στον τροχαίο που έτυχε να συναντήσει μπροστά του. Αλάρμ. Ωραία, για κάποιους είναι διακοσμητικό, για κάποιους άλλους είναι μια δικαιολογία, είναι μια αφορμή ότι σου έχω βάλει τα αλάρμ, διπλοπαρκάρισα και πετάχτηκα εκεί που θέλω να κάνω τη δουλειά μου και θα γυρίσω κάποτε να κάνω κάτι. Το αλάρμ για τον Έλληνα σημαίνει επιστρέφω σε λίγο. Ναι, είναι μια δικαιολογία. Που βάζαμε, έτσι. Ναι, έρχομαι. Ναι, έλα, κατέβα. Δεν έχει πάρκινγκ. Καλά, έλα. Τα αφήνω εδώ, μωρέ. Έλα, 10 λεπτά θα έρθω εγώ να σε πάρω πάνω. Έλα. Και αν τελικά φτάσει στον προορισμό του, θα παρκάρει όπου θέλει. Ακόμη και αν υπάρχει πάρκινγκ, θα το αγνοήσει γιατί μπορεί να βρίσκεται σε απόσταση 50 μέτρων ή γιατί απλά είναι ακριβό και χρήματα δεν περισσεύουν. Αν βιάζεται μάλιστα, θα διπλοπαρκάρει και θα ανάψει τα αλάρμ που για τον Ελληνάρα οδηγό σημαίνουν μη με γράψετε, μην ανησυχείτε που σας έκλεισα, απλά επιστρέφω σε λίγο. Και αν φάει και την κλίση, κάποιος από το σόι έχει κάποιον, κάπου, κάπως, η ουσία είναι ότι τελικά θα την σβήσει. Ο Ελληνάρας έχει βέβαια και τον δικό του κώδικα για τις προτεραιότητες. Πρώτοι λοιπόν περνούν οι γρηγορότεροι, δηλαδή με λίγα λόγια ο ίδιος. Προτεραιότητα δίνει μόνο στα φορτηγά γιατί απλά τα φοβάται, σε όσους έχουν χειρότερα σαράβαλα από το δικό του γιατί αν τον τρακάρουν δεν έχουν και τίποτα να χάσουν, και στις όμορφες κυρίες. Σε αυτές μάλιστα κάνει και το απαραίτητο νόημα για να τους δείξει ότι φρενάρει για χάρη τους. Περάστε κυρία μου. Θα σ' άφηνα εσένα γυναικάρα ρε φίλε. Αφού ήταν ωραίο κορίτσι, μην τα αφήσω. Ποιος έχει προτεραιότητα στην Ελλάδα, κύριε Νιώρα? Ο δεξιόν. Ναι. Και στην πραγματικότητα ποιος έχει προτεραιότητα στον δρόμο? Όποιος προλάβει. Όποιος προλάβει. Και ο πιο γρήγορος ίσως. Και ο πιο αποφασισμένος, έτσι. Σίγουρα. Και ο πιο ογκώδης πολλές φορές. Αν έχεις και φορτηγό, έχεις τη δυνατότητα να περνάς. Αν έχεις μεγαλύτερο όχημα από τον άλλον. Γιατί σε φοβάται? Μάλλον. Λέει ο άλλος προκειμένου να πέσω πάνω και να τρέχω με τις ασφαλιστικές, άντε καλύτερα να κόψω. Δηλαδή, ο πιο μεγάλος, σίγουρα. Ο πιο θαραλέος και ο πιο γρήγορος, έτσι. Αυτή είναι η προτεραιότητα στην Ελλάδα. Και καμιά ωραία κυρία μερικές φορές που την αφήνουμε να περάσει. Εντάξει, αυτό καλό είναι. Καλό είναι. Βέβαια. Αυτά να μην έρχεσαι εσύ από πίσω και δεν ξέρεις τι γίνεται. Νόμος είναι όγκος, καταρχάς, έτσι. Και κατά δεύτερον προτεραιότητα έχω εγώ.
βιώνω από μια άλλη οπτική γωνία, όντας ποδηλάτης, επιλέγω το ποδήλατο πολλές φορές να μετακινηθώ, ιδιαίτερα στο πλαίσιο του Δήμου στο οποίο ζω, ότι είναι σαν να μην υπάρχω. Όταν ποδηλατώ είναι σαν να μην υπάρχω. Δεν τους ενδιαφέρει αν θα με χτυπήσουν, αν θα με πατήσουν, αν έχουν στόπ, αν πρέπει να σταματήσουν ή οτιδήποτε άλλο. Συνολικά πάντως ισχύουν αυτά τα δύο στην Ελλάδα. Προτεραιότητα έχω καταρχάς εγώ και δεύτερον όμως είναι ο όγκος. Όποιος και να είμαι εγώ πάντως. Έτσι. Ναι, εγώ. Προτεραιότητα έχω εγώ. Για τον Ελληνάρα ο τροχονόμος είναι ο εχθρός. Είναι αυτός που τον καθυστερεί στο φανάρι, που θα τον γράψει επειδή πάρκαρε πάνω στη στάση του λεωφορείου, θα του πάρει το δίπλωμα επειδή οδηγούσε πιωμένος ή επειδή δεν τον αφήνει στο κάτω-κάτω να ανέβει στην Πάρνηθα με μισό μέτρο χιόνι, χωρίς αλυσίδες βεβαίως, για να παίξει χιονοπόλεμο. Η σχέση του Έλληνα με τον τροχονόμο, ποια είναι? Έχουμε μια περίεργη σχέση με την αστυνομία. Δεν θέλουμε να μας ελέγχει, δεν θέλουμε να μας κόβουν εκκλήσεις. Εντάξει. Αλλά δυστυχώς όμως δεν προσπαθούμε να κάνουμε τίποτα να κόψουμε αυτά που κάνουμε, τις παραβάσεις. Τον βλέπουμε σαν εχθρό τον τροχονόμο. Τον βλέπουμε σαν εχθρό κάποιες στιγμές και μετά κάποια στιγμή όταν έχουμε πρόβλημα είναι το πρώτο άνθρωπο που θα καλέσουμε. Αν τρακάρουμε, αν έχουμε πρόβλημα. Και δυστυχώς τώρα αυτές τις εποχές είναι δύσκολες και τους χρειαζόμαστε πιο συχνά. Για τον ίδιο, αυτοί που πρέπει να οδηγούν και επιτρέπεται να κάνουν κάποιο λάθος είναι οι άνδρες από 18-55 ετών. Οι γυναίκες βεβαίως πρέπει όλες να πάνε να πλύνουν τα πιάτα και οι μεγαλύτεροι είναι παλιόγεροι που πρέπει να κάτσουν στο σπίτι τους. Ειδικά οι γυναίκες τον ενοχλούν. Άντε κυρία μου, μία ώρα να παρκάρεις κυρία μου, μία ώρα να παρκάρεις, μία ώρα. Και τον ενοχλούν γιατί έχουν την κακή συνήθεια να σταματάνε στα στόπ και στα φανάρια και δεν σκέφτονται βεβαίως ότι εκείνος δεν θέλει να σταματήσει και κινδυνεύει να καρφωθεί πίσω. Πώς κυκλοφορεί στην Εθνική Οδό? Σε σχάτως πολύ αργά, καταλαμβάνοντας και τις τρεις λωρίδες. Δεν δέχεται ότι η αριστερή είναι για προσπέρασμα, τη θεωρεί ότι είναι μια λωρίδα για πορεία. Τεχνολογία, κάτσε ρε παιδί μου, δεν γίνεται, θα μας πάρει τα αυτιά, δεν γίνεται. Ο Ελληνάρας οδηγός θα πάει στην αντιπροσωπεία του και θα τσακωθεί γιατί το αυτοκίνητο που του πούλησαν κάνει αυτό το ενοχλητικό μπιπ όταν δεν φοράει ζώνη. Δεν καταλαβαίνουν αυτές τις εταιρείες ότι η ζώνη όχι απλά του τσαλακώνει το πουκάμισο, αλλά δεν του επιτρέπει να φτάσει πολλές φορές και το τασάκι. Θα απαιτήσει λοιπόν να απενεργοποιηθεί το μπιπ. Και αν η αντιπροσωπεία τολμήσει και δεν το κάνει, θα του το κάνει ο φίλος του που έχει το συνεργείο και ο οποίος του πούλησε και το περίφημο κινέζικο αντιραντάρ με το οποίο ξεγελάει την τροχιά στην Αττική Οδό. Ταχύτητες. Έχετε δει άνθρωπο να κινείται στο δρόμο σεβόμενος τα όρια ταχύτητας? Είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί και οι δρόμοι μας δεν είναι τόσο σωστοί ώστε να έχουν τα σωστά όρια ταχύτητος. Και τα όρια μας δεν είναι σωστά. Και τα όρια μας. Πιστεύω ότι κάποιοι δρόμοι όπως είναι η Αττική Οδός, η οποία μπορείς να κινηθείς με κάποια λογική ταχύτητα, και κάποιοι δρόμοι που έχουν γίνει ότι κινείσαι με ασφάλεια πλέον. Αλλά εντάξει, με ασφάλεια κινείσαι. Αυτό δεν σημαίνει ότι σέβεται κανείς και τα όρια. Μάλλον υπάρχουν κάποιοι που τα σέβονται, τα σέβονται λίγοι. Υπάρχουν που τα σέβονται, αλλά από εκεί και πέρα είναι ακριβό το πρόστιμο όμως. Και οι 5 πόντοι της ταχύτητας. Είναι ακριβό το πρόστιμο και εκεί πολλές κάμερες βεβαίως. Τώρα ναι. Είναι απαραίτητο όμως έτσι. Για τον Ελληνάρα τώρα η βοηθητική λωρίδα βοηθάει πραγματικά. Τον βοηθάει λοιπόν να μπαίνει σε αυτήν και να κλέβει στην κίνηση όταν όλοι οι άλλοι χαζοί βεβαίως είναι ακινητοποιημένοι ή προχωρούν αργά. Όταν ο δρόμος είναι άδειος, βλέπει τις ταμπέλες με τα όρια ταχύτητας ως μια αντιπρόταση της τροχιάς στην ταχύτητα που ο ίδιος έχει επιλέξει. Λωρίδα έκτακτης ανάγκης. Τι κάνει ο Έλληνας οδηγός αυτού του επίπεδου? Τον βολεύει, τη στιγμή που κινείται πιο γρήγορα σε αυτή, πάει και πιο γρήγορα. Και έτσι μπορούμε να κλείσουμε κάποια στιγμή να συμβεί κάτι και να μην μπορούμε να δεχτούμε ούτε μία βοήθεια. Με την δική του ταχύτητα βεβαίως θα κινηθεί και όταν φεύγει για διακοπές, έχοντας φορτώσει στην σχάρα οροφής 5 βαλίτσες, οι οποίες συνήθως είναι δεμένες πάνω στον καναπέ που πάντοτε ήθελε να πάει στο χωριό του. Και αν ξέχασε κάτι, θα βγάλει το χέρι από το παράθυρο, θα το κουνήσει πάνω κάτω, κάτι που σημαίνει κάνω αναστροφή στη μέση της λεωφόρου και απλώς θα επιστρέψει να το πάρει. Το μεγάλο πρόβλημα, γιατί ο άλλος λέει, έλα, και άμα το πάρει φόρτισα, τι έγινε, θα πάω πιο αργά. Είναι ότι ένα αυτοκίνητο, όταν αλλάξει την κατανομή βάρους, σηκώνεται έτσι. Το τιμόνι ελαφραίνει. Δεν έχει τις σωστές αντιδράσεις και όταν χρειαστεί να αλλάξει πορεία απότομα, να φρενάρεις, να κάνεις οτιδήποτε, τόσο ώστε να αποφύγεις μια επικίνδυνη κατάσταση, δεν θα συμπεριφερθεί ομοιογενώς. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το πιο πιθανό θα δημιουργηθεί μπλοκάρισμα στον πίσω άξονα και άξονας περιστροφής, τόσο θα κάνεις ένα μεγαλοπρεπέστατο τετακέ. Αυτή είναι η συμπεριφορά, έτσι όπως λένε οι νόμοι, ενός κακοφορτωμένου αυτοκινήτου. Όταν τέλος φτάσει στον προορισμό του, θα καθίσει στην τηλεόραση, θα δει ίσως μια εκπομπή σαν αυτή, θα ακούσει την περιγραφή που κάνουμε και θα σκεφτεί μέσα του, πράγματι, έχω συναντήσει πολλούς τέτοιους Ελληνάρες στον δρόμο. Χάνουμε μια κομμόπολη με θανάτους και βαριά τραυματισμένους. Και είναι βασικό το βαριά τραυματισμένους, διότι συνάνθρωποι μας μένουν πάνω σε καροτσάκια για την υπόλοιπο της ζωής τους.
Γενικά όταν οδηγούμε γινόμαστε άλλοι. Το θέμα είναι να δούμε ποιοι είναι οι άλλοι. Μήπως είμαστε εμείς? Δεν μπορούσαμε ποτέ να φανταστούμε ότι ένας καναπές χωράει πάνω σε μια σκάρα αυτοκινήτου και τη βρίσκουμε στον δρόμο. Ο διοικητής της τροχιάς Αττικής, ταξίαρχος Δημήτρης Παπαναγιώτου, αντιμετωπίζει καθημερινά Έλληνες και Ελληνάρες. Είναι ο άνθρωπος που προσπαθεί να συμμαζέψει καθημερινά την κυκλοφοριακή τρέλα στους δρόμους της Αθήνας. Σύμμαχός του οι κάμερες σε διάφορα σημεία της πρωτεύουσας, αλλά και η κρίση. Μάλιστα, η κρίση έχει και τα θετικά της, όπως θα ακούσετε να λέει. Εξαιτίας της μειώθηκε σημαντικά η κίνηση των αυτοκινήτων, περιορίστηκε το κυκλοφοριακό κομφούζιο και έπεσαν οι ταχύτητες. Η πτώση του βιωτικού επίπεδου του Έλληνα τελικά φαίνεται ότι ήταν η λύση στο κυκλοφοριακό μας πρόβλημα. Έλληνας οδηγός εν έτη 2012. Ο Έλληνας οδηγός της οικονομικής κρίσης. Ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά του? Καλός οδηγός. Καλός. Πλην όμως αντίθετος. Όταν λέτε αντίθετος. Δεν συμμορφώνεται, όπως λέγαμε και παλιά, προς τις υποδείξεις. Δηλαδή θέλει κυκλοφοριακή αγωγή. Αν τον συγκρίνατε με τον Γερμανό οδηγό, με τον Άγγλο οδηγό, με τον Γάλλο οδηγό. Η βασική διαφορά είναι ότι δεν σέβεται τους κανόνες κυκλοφορίας σε τέτοιο βαθμό. Ακριβώς, ναι. Δεν σέβεται, ναι. Αυτορυθμίζεται λίγο ο Έλληνας οδηγός μαζί με τους άλλους. Δηλαδή, με λίγα λόγια, έχει και τους δικούς του κανόνες στον δρόμο και για την προτεραιότητα και για το φανάρι. Έτσι. Πρέπει να αλλάξουμε κουλτούρα. Είναι οριστικό αυτό. Δηλαδή, πρέπει να μπούμε σε άλλα καλούπια πλέον. Πρέπει να σεβαστούμε και τον τροχονόμο. Πρέπει να σεβαστούμε τον κώδικα. Έτσι, δεν είμαστε, όπως σας είπα, δεν είμαστε μόνοι. Δεν είμαστε μόνοι. Εσείς τον Ελληνάρα οδηγό πώς τον έχετε στο μυαλό σας? Ποια είναι η εικόνα που όταν τη δείτε στον δρόμο λέτε να, Ελληνάρας? Ένας ο οποίος έχει υπερβολικά φορτωμένο το αυτοκίνητο, που το έχει απρόσεκτο, που δεν έχει φανάρια, δηλαδή δεν έχει φώτα ή μπροστά ή πίσω, ή τα φώτα του τη νύχτα φέγγουν στραβά. Όλα αυτά μου δημιουργούν ότι αυτός όντως είναι ένας πραγματικός Έλληνας και ότι δεν πρόκειται ποτέ να αλλάξει. Στους 10 οδηγούς που σταματάτε, πόσοι φοράνε ζώνη? Στους 10 οδηγούς φοράνε 6 ζώνη. Και πριν από 15 χρόνια, όταν ξεκινούσατε. Καθόλου. Κανένας. Έχουν αυξηθεί όμως τα κινητά τηλέφωνα. Κινητά τηλέφωνα. Αυτό είναι σίγουρο. Αυτή είναι η μάστιγα της εποχής στο τιμόνι. Ναι, δυστυχώς. Και από ό,τι βλέπουμε ότι έχει γίνει και απαραίτητο. Έτσι, απαραίτητο. Έχουν προκληθεί σοβαρά τροχαία. Όταν ήμουν και διοικητής σε μια υπηρεσία, μας είχε τύχει ζωντανή, online, δηλαδή θανατηφόρο με κινητό τηλέφωνο. Δηλαδή μιλούσε στο κινητό και έκανε θανατηφόρο, σκοτώθηκε με το φίλο του. Απίστευτο. Ναι, απίστευτο. Βέβαια. Δηλαδή μιλούσε εκείνη την ώρα και έκανε το τροχαίο, ναι. Όχι, δεν φοράει απλά κράνος. Μιλάει και στο κινητό. Εν κινήσει. Το κινητό, όπως βλέπετε. Το έχει κολλήσει το αυτή. Το έχει κολλήσει στο νόμο, μάλλον. Ναι. Αλλάζουμε και μεριά, άμα κουραστούμε από ό,τι βλέπετε. Φαντάζομαι το έχετε δει πολλές φορές στον δρόμο. Πολλές φορές. Τώρα, αυτός ο άνθρωπος τι πρωτοπροσέχει, ας πούμε? Αυτός ο άνθρωπος τώρα είναι επικίνδυνος. Και τώρα, εάν του τύχει τίποτα και κοιτάει, που δεν κοιτάει, θα πάει εκεί που θα δει. Δηλαδή θα πάει να πέσει σε κανένα πάνω. Και εδώ είναι ένας άλλος βεβαίως, πάλι στο κινητό και χωρίς μπλούζα κιόλας, χωρίς κράνος, καλά δεν συζητάμε. Κράνος, το οποίο είναι το πιο χειρότερο. Το μόνο πράγμα είναι που αν πέσεις και χτυπήσεις τον κεφάλι είναι κάτι το οποίο δεν γιατρεύεται εύκολα. Το να σπάσεις ένα χέρι, ένα πόδι είναι κάτι που μπορείς να φτιαχτεί. Το κεφάλι ποτέ. Έχουμε περισσότερες περιπτώσεις ανθρώπων που φορούν κράνος πλέον. Σιγά σιγά βλέπετε ότι αρχίζει και μπαίνει στο μυαλό μας. Έχουν ξεκινήσει και φοράνε κράνος, αλλά θέλουμε και λίγο φόβο εμείς. Το θέμα της κλήσης, η αφαίρεση του διπλώματος ή της άδειας κυκλοφορίας, ώστε να μπούμε σε μια σειρά. Δεν το κάνουμε δηλαδή επειδή μάθαμε να οδηγούμε. Είναι απαραίτητο πλέον. Είναι κρίμα να μην μπορούμε να διασφαλίσουμε τη ζωή μας. Θέλω να σας θέσω μερικούς αστικούς μύθους λοιπόν για τον Έλληνα οδηγό και να μου πείτε ποιοι είναι αλήθεια, ποιοι είναι ψέματα και πώς τα αντιμετωπίζετε εσείς. Καταρχήν, καλύτεροι οδηγοί, οι άνδρες ή οι γυναίκες? Πιστεύω οι γυναίκες είναι πιο, να το πω, πιο προσεκτικές. Πιο προσεκτικές. Δηλαδή, ίσως νιώθοντας ότι δεν έτσι, οι άντρες ίσως να το βλέπουμε ότι είμαστε καλύτεροι εκφύσεως. Ωραία, να το πω αλλιώς. Ποιος προκαλεί πιο πολλά ατυχήματα και ποιος εμπλέκεται σε πιο πολλά ατυχήματα? Οι άντρες ή οι γυναίκες? Οι άντρες. Οι γυναίκες προκαλούν τα μικροατυχήματα. Έχετε πιάσει γυναίκες με τρελές ταχύτητες? Ναι. Και με τρελές και με αλκοόλ. Και με αλκοόλ. Ναι. Δηλαδή και αυτό το οποίο λέμε ότι η γυναίκα είναι συνήθως αυτή που πηγαίνει με 60 και στην αριστερή λωρίδα κτλ. Οι νέες γυναίκες όχι. Έχουμε διαφορετικό. Έχετε δηλαδή και 200 δει και τέτοια? Έχουμε και 200 βέβαια. Σε γυναίκες. Ποια είναι η πιο επικίνδυνη ώρα
για να εμπλακεί κανείς σε ένα ατύχημα? Ποια είναι η ώρα που έχετε τα περισσότερα ατυχήματα? Κανείς θα πίστευε ότι είναι η νύχτα. Τα περισσότερα ατυχήματα έχουμε τις απογευματινές ώρες. Δηλαδή, μόλις σχολάει ο κόσμος στη δουλειά του. Τότε έχουμε τα μικροατυχήματα όμως. Δηλαδή, λόγω της κούρασης μειώνεται η αντίδραση, μειώνονται τα ανακλαστικά. Οπότε, τότε και παίρνω και τα νεύρα μου από τη δουλειά και τα βγάζω στον δρόμο. Έτσι. Τα βγάζω στον δρόμο. Άρα λοιπόν η χειρότερη ώρα είναι η ώρα που έχουμε σχολάσει. 4 με 7. 4 με 7. Ακριβώς. Έχουμε σχολάσει, βγαίνουμε στον δρόμο, θέλουμε να πάμε σπίτι μας, είμαστε και νευριασμένοι από τη δουλειά. Μπορεί να μας έχουν κόψει και το μισθό, να έχουμε φάει μια περικοπή. Βγαίνουμε στον δρόμο και έχουμε τα ατυχήματα. Ακριβώς. Τα σοβαρά όμως ατυχήματα είναι το βράδυ και πρωινές ώρες. Εκεί, επειδή είναι ελάχιστη η κίνηση στους δρόμους, αναπτύσσονται μεγάλες ταχύτητες. Δεν θα μπω τώρα στο ρόλο και του αλκοόλ. Έτσι. Εγώ θα σας πω χωρίς αλκοόλ. Είναι ο δρόμος ανοιχτός. Σε προκαλεί λοιπόν να ανοίξεις ταχύτητα, να μεγαλώσεις, να αυξήσεις την ταχύτητα. Οπότε έχουμε και τα σοβαρά τροχαία ατυχήματα. Γνωρίζεις ότι η υπερβολική ταχύτητα είναι η βασική αιτία των θανατηφόρων τροχαίων? Χειρότερη παράβαση είναι η ταχύτητα και το κινητό τηλέφωνο. Από εκεί και πέρα παρατηρούμε τελευταία στους ελέγχους που κάνουμε, βρίσκουμε περισσότερους μεθυσμένους από παλιά τα προηγούμενα χρόνια. Περισσότεροι είναι μεθυσμένοι τώρα. Αυτό γιατί έχει χαλαρώσει λίγο το σύστημα με τα αλκοτέστ, έχει αρχίσει ο Έλληνας να πίνει παραπάνω, πώς το εξηγείτε? Το σύστημα δεν έχει σταματήσει ποτέ. Πάντα το κάνουμε τους ίδιους ελέγχους, εμείς κάνουμε πάντα στα διόδια, οπότε έχουμε συγκεκριμένα στατιστικά. Πιθανόν λόγω της οικονομικής κρίσης να καταναλώνουν περισσότερο ενόπνευμα. Το ρίξαμε στο ποτό, λέτε, από ένα σημείο και μετά. Και βεβαίως πολλές φορές έχει και κινητό και υπερβολική ταχύτητα ταυτόχρονα, έτσι. Δυστυχώς αυτό είναι το χειρότερο. Η χρήση του κινητού τηλεφώνου, ακόμα και με τα Bluetooth, αποσυντονίζει τον οδηγό και δεν ξέρει πού βρίσκεται. Και αν σε αυτά μέσα βάζουμε ότι υπάρχουν επιβάτες οι οποίοι αρχίζουν και συνομιλούν μεταξύ τους, δημιουργούν θόρυβο, τότε ο κίνδυνος ατυχήματος αυξάνεται κατά πολύ. Γνωρίζεις ότι η αιτία του 30% των θανατηφόρων τροχαίων είναι το αλκοόλ? Ποιοι είναι πιο αντιδραστικοί όταν σταματάτε εσείς έναν οδηγό? Οι νέοι. Οι νέοι. Εκεί γίνονται οι περισσότερες φασαρίες. Όχι φασαρίες, δεν μπορώ να το πω. Υπάρχει μια. Ναι. Εντάξει, γιατί όπως ξέρετε και η τροχαία είναι κάθε μέρα στην τριβή με τον πολίτη. Ναι. Είμαστε σε καθημερινότητα. Είμαστε ο καθρέφτης της αστυνομίας. Εμάς θα δούνε. Θα έχουν ακούσει τα αυτάκια σας, έτσι. Πολλά. Οι νέοι λοιπόν, άντρες, γυναίκες. Το ίδιο. Το ίδιο. Οι ηλικιωμένοι είναι εκείνοι οι οποίοι θα δεχτούν την παράβαση πιο στοικά, ας πούμε, ή την παράβαση είναι θέμα χαρακτήρα. Δεν τη δέχονται ούτε οι παλιοί, ούτε οι γέροι που λέτε, ούτε οι νέοι. Πρέπει να το έχεις, να είσαι σαν χαρακτήρας να τη δεχτείς. Υπάρχει αντίδραση, πράγματι. Υπάρχει αντίδραση όσον αφορά την παράβαση. Θα έχετε ακούσει χιλιάδες φορές το ερώτημα, πού είναι επιτέλους αυτοί οι τροχονόμοι που όλο λέτε ότι έχετε τροχονόμους? Εγώ εκεί σε αυτό το φανάρι είχα κολλήσει 1 ώρα, σε αυτό το δρόμο είχα κολλήσει 1 ώρα. Πού είναι οι τροχονόμοι, κύριε Διοικητά? Υπάρχουν οι τροχονόμοι ή ο καθένας θέλει τον τροχονόμο στο φανάρι του? Μάλλον αυτό που είπατε, ότι ο καθένας θέλει τον τροχονόμο και έξω από το σπίτι του, μπορώ να πω. Γιατί βλέπει κάτι, θέλει τον τροχονόμο εκείνη τη στιγμή. Μπορεί να θυμηθείτε κάτι που κάποιος ζήτησε τον τροχονόμο για το πιο απίθανο πράγμα? Πολλά μπορώ να θυμηθώ, αλλά να ξέρετε, αυτό που πιο πολλές φορές μας απολύει σχολή είναι για ετοιμόγυνες γυναίκες. Έχουμε πολλά περιστατικά και προσπαθούμε να βοηθήσουμε και βοηθάμε. Έχουμε κινηθεί παιδιά μέσα στα περιπολικά μας. Ως ψέμα και δικαιολογία το έχετε ακούσει αυτό? Ναι, έτρεχα γιατί γεννάει η γυναίκα μου, ναι, έτρεχα γιατί πάω στο νοσοκομείο. Για τις κλήσεις, πολλά έχουμε ακούσει. Πολλά έχουμε ακούσει και άσχημες δικαιολογίες. Πεθαίνουμε συγγενείς μας δηλαδή. Συγγενείς, ότι έχουμε αρρώστιες και τα λοιπά δύσκολες. Εντάξει. Δεν χωράς! Έχουμε εξωφρενικά πρόστιμα στις κλήσεις αυτή τη στιγμή από άλλες εποχές, από εποχές καλύτερες οικονομικά, τα οποία δεν έχουν αλλάξει όμως. Δηλαδή, πώς μπορεί ένας άνθρωπος να ανταπεξέλθει σε ένα πρόστιμο 800 και 1.000 ευρώ όταν ο μισθός του είναι 500 πλέον? Ο Έλληνας θέλει, έτσι, από ό,τι καταλάβαμε και εμείς τόσα χρόνια στην τροχαία. Το χιλιαρικάκι του στο κεφάλι. Θέλει το πρόστιμο δηλαδή για να συνετιστεί. Θα πείτε συνετίζεται. Ναι, μπορεί οι μερικοί να συνετιστούν, μερικοί όχι. Το πληρώνει το πρόστιμο, Έλληνας? Το πληρώνει. Ναι. Επειδή πηγαίνει στην εφορία ή εκμεταλλεύεται και αυτή την δυνατότητα που υπάρχει να το πληρώσεις άμεσα και να πληρώσεις το μισό? Είναι σημαντικό αυτό, να το πληρώσεις εντός 10 ημερών, που είναι το μισό. Το εκμεταλλεύεται πιο πολύ, το 90% ναι, το εκμεταλλεύεται. Πόσα άτομα παίρνουν από το γραφείο σας κάθε μέρα? Πάρα πολλά. Έχετε ουρά, φαντάζομαι. Σαν γιατρός. Σαν γιατρός, ναι. Έτσι. Μα γιατροί είμαστε κι εμείς. Έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι άνεργοι. Φαντάζομαι ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι πολύτεκνοι και έχουν ένα πολύ χαμηλό μισθό, οι οποίοι φτάνουν στο γραφείο σας με μια κλίση 800 ευρώ για παράδειγμα και σας λένε: κύριε Διοικητά, εγώ αυτήν
δεν μπορώ να την πληρώσω ποτέ. Δεν μπορώ να την πληρώσω. Δεν έχω τη δυνατότητα, είμαι άνεργος. Ορίστε και η κάρτα ανεργίας μου. Εκεί τι κάνετε? Εκεί έχουμε ένα πρόβλημα. Γι' αυτό έχουμε σε συγκεντρώσεις των διοικητών που κάνουμε 2 φορές το μήνα πάντα. Λέμε λοιπόν να είναι πάντα προσεκτικοί οι τροχονόμοι που κινούνται έξω και που βεβαιώνουν τις παραβάσεις φυσικά. Το εξετάζει πρώτα, σε πρώτη φάση ο τροχονόμος, του το λέει και ο τροχονόμος αποφασίζει σε πρώτη φάση και μετά εμείς θα το δούμε. Ποια κλίση δεν σβήνεται με τίποτα? Πολλές. Έτσι. Κόκκινο, αλκοόλ, ταχύτητα, διπλή διαχωριστική. Αυτές που προκαλούν σοβαρό το ατύχημα. Έχει αλλάξει το προφίλ του Έλληνα οδηγού λόγω της κρίσης? Κάποτε είχαμε περισσότερα αυτοκίνητα στους δρόμους, καλύτερα αυτοκίνητα στους δρόμους, πιο σύγχρονα. Τώρα έχουμε πιο μικρά αυτοκίνητα, μικρότερο κυβισμό, γιατί έχουν φύγει τα μεγάλα από την κυκλοφορία και ίσως και λιγότερα αυτοκίνητα, λιγότερες μετακινήσεις. Αυτό πώς έχει αλλάξει την κατάσταση στον δρόμο? Λόγω της οικονομικής κρίσης. Έχει αυξηθεί η βενζίνη, όπως ξέρετε. Ίσως να μετακινούνται με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Πάμε πιο αργά καταρχήν. Για να μην αργά. Πάμε. Πάμε πιο αργά, γιατί δεν καίμε. Κόψαμε τις μαγκές δηλαδή με τις. Όπως το είπατε. Ναι. Κόψαμε τα παραπάνω που πρέπει. Έχουν μειωθεί. Οπότε, εγώ που μένω στη μια γειτονιά μπορώ να πάρω και το φίλο μου να πάμε στη δουλειά περίπου κοντά. Ναι, έχει μειωθεί πολύ η κίνηση. Ψυχολογικά όλοι μας δεν είμαστε και πολύ καλά. Έχουμε τις συνέπειες της κρίσης στη συμπεριφορά μας. Στο τιμόνι αυτό πώς βγαίνει? Πάντα ήμασταν έτσι, νευρικοί. Δεν υπάρχουν πλέον τα τόσα πολλά κουραρίσματα. Δεν ξέρουμε γιατί. Ναι. Ναι. Κάποτε βεβαιώναμε κλήσεις για κουραρίσματα. Το ξέρετε, υπάρχει παράβαση. Έτσι. Δεν είμαι πλέον, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ίσως να γίναμε Ευρωπαίοι πιο πολύ πλέον. Αυτό ή είμαστε τόσο πια έτσι φορτωμένοι που δεν μπορούμε να ακούμε? Δεν ξέρω. Αυτό δεν μπορώ να το εξηγήσω. Τροχέα με ποδήλατα που είναι και η μόδα της εποχής. Ναι. Πέρσι είχαμε 3 θανατηφόρα. Φέτος έχουμε 1. Και αυτό έγινε στην Πάρνηθα. Υπάρχει αυτό το περίφημο free day που βγαίνουν χιλιάδες νέοι με τα ποδήλατα και ακούνε και χιλιάδες βρισχές από τους οδηγούς στον δρόμο. Έτσι. Αυτό κακώς υπάρχουν χιλιάδες βρισχές. Εμείς όχι μόνο το υποστηρίζουμε αυτό, το συνοδεύουμε κιόλας. Για την τροχέα όμως η κρίση δεν έφερε μόνο καλά νέα, όπως η μείωση της κυκλοφορίας και της μέσης ταχύτητας. Έφερε και τύφλος. Βρισκόμαστε στο κέντρο διαχείρισης κυκλοφορίας της τροχέας Αττικής. Σε αυτόν εδώ το χώρο που βλέπετε με τους δεκάδες υπολογιστές, μέχρι πρόσφατα κάθονταν αστυνομικοί, οι οποίοι παρακολουθούσαν όλα όσα συνέβαιναν στο λεκανοπέδιο, σε αυτόν εδώ τον τεράστιο πίνακα. Ο πίνακας όμως πλέον δεν λειτουργεί, το κέντρο έχει ερημώσει και πάρα πολύ απλά ένα ακόμη σύστημα που ακριβοπληρώσαμε, που χρυσοπληρώσαμε όλοι εμείς, είναι εκτός λειτουργίας και δεν αξιοποιείται. Κάποιες λιχνίες κάηκαν λοιπόν, η τροχέα απευθύνθηκε στο υπεχοδέ που έχει την ευθύνη, το υπεχοδέ δηλώνει ότι δεν έχει τα χρήματα, το ανταλλακτικό δεν έχει αγοραστεί. Το αποτέλεσμα, στην τροχέα έχει πέσει μαύρο. Θυμάμαι σε ένα προηγούμενο ρεπορτάζ πριν από λίγα χρόνια ότι όλα αυτά τα βλέπατε εδώ πίσω μου, σε αυτή την τεράστια οθόνη που ήταν υποτίθεται η καρδιά του στρατηγίου σας και εδώ βλέπατε όλη την Αθήνα. Η οθόνη τώρα αυτή είναι μαύρη, σβηστή. Γιατί? Σωστά. Υπάρχουν εδώ και μερικούς μήνες, έχουν καεί λιχνίες, από ό,τι μας είπαν οι τεχνικοί βέβαια. Εμείς σαν υπηρεσία έχουμε κάνει την απαραίτητη αλληλογραφία προς τους υπευθύνους και μας απαντήσαν, περιμένουν να εγκριθεί η δαπάνη για να ξαναλειτουργήσουν οι κάμερες. Τώρα δηλαδή πρακτικά εσείς ως τροχέα είσαστε, πώς το πω, τυφλοί αυτή τη στιγμή. Δηλαδή με λίγα λόγια, όταν το βασικό σας όργανο για να παρακολουθήσετε την πορεία στην Αθήνα, την κίνηση, την κυκλοφορία, είναι εκτός λειτουργίας. Πώς βλέπετε? Ναι, εμείς τώρα λειτουργούμε με τις, όπως βλέπετε και εδώ σε αυτή την αίθουσα, υπάρχουν μικρές κάμερες. Απλώς η διαφορά μας, εκεί τα είχαμε όλα και τα βλέπαμε αμέσως. Τώρα πηγαίνουμε από οθόνη σε οθόνη και ρυθμίζουμε την κυκλοφορία. Απλώς έχουμε αυξήσει τον αριθμό των τροχονόμων με τις παρεμβάσεις και ακούμε φυσικά με φυσική βέβαια ενημέρωση και επεμβαίνουμε εκεί που χρειάζεται. Με λίγα λόγια, και η τροχέα σε ένα βαθμό θύμα της οικονομικής κρίσης. Γιατί φαντάζομαι ότι σε άλλες εποχές ο πίνακας θα είχε φτιαχτεί πολύ γρηγορότερα. Ναι, μας εξυπηρετούσε καλύτερα, μπορώ να πω. Τώρα δουλεύουμε πιο σωστά με το έμψυχο δυναμικό μας. Για τον πολίτη, βεβαίως, ο οποίος τον έχει πληρώσει αυτόν τον πίνακα, το γεγονός ότι δεν λειτουργεί, αντιλαμβάνεστε ότι είναι κάτι το οποίο προκαλεί οργή. Με λίγα λόγια, γιατί και εσείς να μπορείτε να κάνετε τη δουλειά σας σωστά, γιατί να μην μπορεί και ο άλλος ο οποίος κυκλοφορεί στον δρόμο να έχει μια καλύτερη ροή, επειδή έχουν κάνει 2 λάμπες. Όπως σας είπα και πριν, εμείς έχουμε κάνει τις απαραίτητες ενέργειες φυσικά. Πλην όμως, θέλω να πιστεύω και έτσι είναι, όχι μόνο θέλω να πιστεύω, δεν μας έχει επηρεάσει καθόλου. Σας είπα, αυξήσαμε το έμψυχο δυναμικό μας, κινούμαστε με περισσότερα οχήματα. Γυρίσαμε στα παλιά δηλαδή.
Ο τροχονόμος στον δρόμο, αναγκαστικά. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, δουλεύουμε κανονικά. Μάλιστα. Και πιστεύω ότι τα καταφέρνουμε όπως πάντα. Τι φταίει όμως και οι Έλληνες είναι τόσο κακοί τελικά και απίθαρχοι οδηγοί? Δεκαετίες τώρα είχαμε βρει όλοι μας μια ωραία δικαιολογία και λέγαμε ότι για όλα φταίνε οι δρόμοι. Ότι δεν είμαστε δηλαδή εμείς κακοί οδηγοί, αλλά έχουμε κακούς δρόμους. Το ότι δεν έχουμε απλά κακούς δρόμους, αλλά άθλιους σε πολλές περιοχές της χώρας, βεβαίως και ισχύει. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι στους καλούς δρόμους οδηγούμε και πολύ καλύτερα. Η Αττική Οδός είναι λοιπόν ένα τέτοιο παράδειγμα. Βρισκόμαστε στην Αττική Οδό, τον πιο σύγχρονο αυτοκινητόδρομο της Αττικής. Έναν δρόμο με τα δικά του χαρακτηριστικά, τις δικές του παραβάσεις βεβαίως, αλλά και τις δικές του ιδιαιτερότητες, όπως θα δείτε σε πολύ λίγο. Είναι ένας εξαιρετικά σύγχρονος δρόμος που παρακολουθείται από εκατοντάδες κάμερες. Αυτή τη στιγμή με βλέπετε σε μία από αυτές, στο κέντρο διαχείρισης κυκλοφορίας. Πάμε να το δούμε. Συναντήσαμε τον διοικητή της τροχαίας Αττικής Οδού, τον κύριο Γιώργο Ελευθεράκη, στο κέντρο διαχείρισης κυκλοφορίας. Εκεί έρχεται ψηφιακά η εικόνα από τα μάτια που έχουν τοποθετηθεί σε ολόκληρο το δρόμο. Και όπως θα δείτε, τα μάτια αυτά είναι πολλά και παρακολουθούν κάθε μας κίνηση. 258 ψηφιακές κάμερες που βρίσκονται όλες στην Αττική Οδό έρχονται σε αυτά τα πάνελ που βλέπετε, στα monitors. Είναι 25 monitors. Όλες αυτές οι κάμερες έχουν τη δυνατότητα περιστροφής. Μια εικόνα που βλέπετε τώρα μπορεί να αλλάξει λίγο και να βλέπουμε 360 μοίρες πίσω. Είναι ψηφιακές και έχουν τη δυνατότητα ζουμαρίσματος, ώστε να βλέπουμε κάθε περιστατικό, να το εντοπίζουμε έγκαιρα για να μπορούμε να μεταβούμε και να διευκολύνουμε την κυκλοφορία, να αποφύγουμε οποιοδήποτε ατύχημα. Αυτά είναι τα μάτια σας στην Αττική Οδό, με λίγα λόγια. Αυτά είναι τα μάτια μας. Και είναι από τη μία άκρη της Αττικής Οδού, από το αεροδρόμιο στην ουσία, μέχρι την άλλη άκρη. Την Ελευσίνα, περιφερειακή Εγάλο και περιφερειακή Μητού. Και το πιο δύσκολο κομμάτι, η περιφερειακή Μητού, με τις σύραγγες που έχει. Αυτό είναι και το πιο δύσκολο σημείο. Το πιο δύσκολο. Εδώ μέσα επίσης, αν βλέπετε τα monitors, ρυθμίζονται αυτόματα στις σύραγγες μέσα οι ανεμιστήρες οροφής, τα μονοξίδια του άνθρακα, για να ελέγχουμε σε κάθε περίπτωση αν υπάρχει όχημα κινητοποιημένο στη σύραγγα, να μπορούν να μπουν οι ανεμιστήρες ώστε να μην υπάρχει βλάβη στην ανθρώπινη ζωή και σωματικές βλάβες γενικά. Όλα αυτά ελέγχονται από εδώ μέσα. Τώρα στην Αττική Οδό, με βάση την εμπειρία, έτσι όπως έχουν δείξει και από τα περιστατικά, ποιο είναι το πιο επικίνδυνο σημείο? Ποιο είναι το σημείο που είχε τα περισσότερα περιστατικά? Συγκεκριμένο σημείο δεν υπάρχει. Όλος ο αυτοκινητόδρομος είναι καλός, έχει πάρα πολύ καλό οδόστρωμα. Από εκεί πέρα, αν το ρωτάτε για τα ατυχήματα, ναι, δεν υπάρχει ένα συγκεκριμένο σημείο. Το παράξενο είναι ότι τα τροχαία ατυχήματα, τα θανατηφόρα μάλλον, αυτό κυρίως μας ενδιαφέρουν, γίνονται σε σημεία τα οποία είναι ευθείες. Στις ευθείες. Λόγω ταχύτητας κυρίως. Λόγω ταχύτητας και κάτι άλλο. Έλλειψη της προσοχής ή υπό την επίρρεια αλκοόλ. Άρα λοιπόν στα εύκολα, στην ευθεία, εκεί που κάποιος χαλαρώνει και χάνει την προσοχή του, γίνονται και οι μεγαλύτερες ζημιές. Ναι, και πιθανώς να πούμε ότι μπορεί να επιδρά και η κούραση. Γιατί ο αυτοκινητόδρομος είναι συνεχόμενος, δεν έχει στροφές, άρα το σώμα αρχίζει και κοιμίζεται. Η πιο δύσκολη ώρα για την Αττική Οδό ποια είναι, εκεί που έχουμε και τα περισσότερα περιστατικά? Τα περισσότερα περιστατικά δυστυχώς συμβαίνουν θανατηφόρα. Κυρίως αυτά να αναφερόμαστε, Παρασκευή και Σάββατο βράδυ. Άρα λοιπόν συνδυάζεται η ταχύτητα με το αλκοόλ. Δεν είναι η Αττική Οδός ο δρόμος με τα μικροατυχήματα όπως είναι άλλες λεωφόροι της Αθήνας. Προφανώς υπάρχουν. Θέλω να πω ότι εσείς δεν έχετε πολλά ψηλά ατυχήματα. Αν έχετε και τα δύσκολα. Έχουμε και από αυτά, αλλά δεν είναι το θέμα μας αυτά. Το θέμα μας είναι ο θάνατος και οι βαριές σωματικές βλάβες. Οι απλές ηλικές ζημιές συμβαίνουν παντού. Όπου και όταν υπάρχει ανάσκηση, η ουρά κατά την καθομιλουμένη, σε αυτά υπάρχουν με ηλικές ζημιές. Αλλά είναι λαμαρίδες, σε πάση θα πληρώσουν οι εταιρείες να φύγουμε. Οι σωματικές βλάβες όμως του ανθρώπου δεν επαναφέρονται εύκολα. Έτσι. Και άμα χαθεί ζωή, ό,τι και να πει μετά και ό,τι και να κάνετε κι εσείς, η ζωή χάθηκε. Η Αττική Οδός είναι ένας δρόμος συνήθειας που λέμε, δηλαδή πολλοί το χρησιμοποιούν για να πάνε καθημερινά στη δουλειά τους ή στο σταθερό τους πρόγραμμα. Πελατάκια έχετε. Πελατάκια με την έννοια ότι ξέρουμε ότι ο τάδε είναι ο πρωταθλητής των κλήσεων. Τον έχουμε πιάσει 400 φορές, έχει κάνει 350 την ίδια παράβαση και έρθει εδώ να μου κλαφτεί και τις 300, ξέρω εγώ. Έχετε τέτοιους στάνταρ παραβάτες? Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι διαπράττουν πολλές παραβάσεις. Ειδικά με το φωτογραφικό ραντάρ, βλέπουμε ο καθένας στον καθένα το παρελθόν του. Πρωταθλητές κλήσεων υπάρχουν. Δηλαδή, αν υπάρχει άνθρωπος που του έχετε κόψει 500 κλήσεις για παράδειγμα, υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις? Υπάρχουν και αυτές. Δυστυχώς. Εκεί τι κάνετε? Ακολουθεί την νόμιμη διαδικασία κανονικά. Πρόστιμο και αφαίρεση της άδειας οδήγησης. Σε όποιες περιπτώσεις προβλέπεται. Δεν σημαίνει ποτέ ότι χαρίζουμε. Ναι. Αδιόρθωτη όμως. Υπήρχε παλιά μια καθυστέρηση στην επιστολή των κλήσεων και προφανώς κάπου εκεί
ο άνθρωπος δεν συμμορφώθηκε. Βέβαια πρέπει να συμμορφωθεί με την πινακίδα που όριζε το όριο ταχύτητος ή και αυτές που ορίζουν ακριβώς που είναι οι συσκευές. Γιατί τα φωτογραφικά ραντάρ είναι σε συγκεκριμένα σημεία, δεν είναι σταθερά. Δεν μεταφέρονται. Οπότε και ο ίδιος έπρεπε να το έχει καταλάβει. Από κάποια στιγμή και μετά όμως, όταν ήρθαν ώρες, μετά συμμορφώθηκε. Αυτά τα φωτογραφικά ραντάρ έχει γίνει μεγάλη κουβέντα. Υπάρχουν και στο διαδίκτυο, όπως ξέρετε, ακριβώς και τα σημεία που τα έχετε. Μήπως θα πρέπει να μετακινούνται με την έννοια. Εμείς δεν θέλουμε ούτε να πάρουμε χρήματα, ούτε κάποιο άλλο λόγο. Το θέμα είναι ότι μπήκαμε μια συγκεκριμένη στρατηγική να εμποδίσουμε κάποιον να αναπτύξει μεγάλες ταχύτητες ή γενικά ταχύτητες ή στην περιφερειακή ημιτούση σε σημεία που υπάρχουν ως σύραγγες να τηρηθεί επακριβώς 100% το όριο ταχύτητας. Ναι, αλλά εγώ ξέρω που είναι το ραντάρ. Δεν φρενάρω λίγο πριν το ραντάρ και συνεχίζω μετά να κινούμε με υπερβολική ταχύτητα. Είναι κοντά τα σημεία, γι' αυτό. Δεν είναι επικίνδυνα σημεία. Είναι απλώς ότι θέλουμε να τηρήσουμε, γιατί υπάρχει μεγαλύτερη κυκλοφορία σε αυτά τα σημεία. Τα έχετε βάλει δηλαδή με τέτοιο τρόπο στην απόσταση, ώστε εγώ να αναγκάζομαι να φρενάρω συνεχώς και να έχω μια σχετικά φυσιολογική ροή. Η κίνηση, η μεγάλη κίνηση της Αττικής είναι σε συγκεκριμένα κομμάτια. Δεν είναι από τη μια άκρη μέχρι την άλλη τόσο μεγάλη. Άρα λοιπόν σε αυτά τα σημεία εμείς έχουμε βάλει τα φωτογραφικά ραντάρ για να αποτρέπουν τα τροχαία ατυχήματα. Ένας υπερσύγχρονος δρόμος με όλες τις προδιαγραφές ασφαλείας, οδική βοήθεια αλλά και ένα ολόκληρο τμήμα τροχέας να τον επιτηρεί. Αυτά όμως που βλέπουν καθημερινά τα μάτια των ανδρών της τροχαίας Αττικής Οδού αρκούν για να μας πείσουν ότι τελικά δεν είναι στραβός ο γυαλός, εμείς στραβά οδηγούμε. Οι άντρες ποιες παραβάσεις κάνουν συνήθως και οι γυναίκες ποιες παραβάσεις κάνουν? Να ξεκινήσουμε με τους άντρες. Οι άντρες ταχύτητα και αλκοόλ. Ταχύτητα και αλκοόλ. Οι γυναίκες? Μικρή ταχύτητα στην αριστερή πλευρά. Και κινητό, ποιος περισσότερο? Όλοι. Άντρες, γυναίκες, παιδιά, όλοι. Μικρή, μεγάλη, όλοι το ίδιο είναι πια. Υπάρχει αίσθηση ότι η Αττική Οδός είναι ένας δρόμος πάρα πολύ καλά ελεγχόμενος και γιατί είναι σύγχρονος και διότι έχει πάρα πολλές κάμερες. Και εκτός από τις κάμερες έχει περίπολα έξω. Έχει περιπολικά της αστυνομίας και περίπολα της εταιρείας παραχώρησης. Τι έχουν δει τα μάτια σας σε αυτές τις κάμερες? Και οι άνθρωποι εδώ που εργάζονται, αλλά και εσείς. Πρέπει να έχετε δει πολλά τρελά και απίθανα. Καλά, προφανώς έχετε δει υπερβολικές ταχύτητες, αλλά πρέπει να έχετε δει και κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορεί να τα φανταστεί κανείς. Την τρέλα του Έλληνα κάποιες φορές. Καταρχήν δεν μπορούσαμε ποτέ να φανταστούμε ότι ένας καναπές χωράει πάνω σε μια σκάρα αυτοκινήτου και τη βρίσκουμε στον δρόμο ή πόρτες ασφαλείας. Έχει φύγει καναπές στον δρόμο? Καναπές ολόκληρος. Από τα καταστήματα εδώ, φαντάζομαι. Καναπές, ποδήλατα, πόρτες ασφαλείας, τα πάντα. Και το χειρότερο από όλα το στρώμα. Και στρώμα έχετε μόνο? Στρώμα το οποίο δεν ξέρουν, ενώ είναι ελαφρύ, δεν ξέρουν να το δέσουν. Οπότε με την ταχύτητα που έχουν φεύγει από μπρος και παίρνει όλη τη σκάρα μαζί. Φαντάζομαι ότι δεν επιτρέπεται αυτό. Δεν έχω διαβάσει τον ΚΟΚ αναλυτικά, αλλά φαντάζομαι το να δέσει τον καναπέ στο αυτοκίνητο ή το στρώμα δεν επιτρέπεται. Ακόμα και σχάρα αν έχει. Δεν απαγορεύεται αρκεί να δεθεί με ασφάλεια. Βεβαίως η ασφάλεια είναι σχετική και πάντα ελέγχεται από εμάς. Μπορώ δηλαδή να τον δέσω τον καναπέ μου, να τον δέσω καλά για να βγω στην Αττική Οδό? Το θέμα είναι να μην σας ελέγξει ο τροχονόμος. Ναι, αν με ελέγξει, απαγορεύεται. Πιστεύω ότι πάντα βρίσκουμε παραβάσεις. Οποιοδήποτε, όσο έλεγχο μάλλον έχουμε κάνει, πάντα διαπιστώνουμε παραβάσεις. Υπερβολική ταχύτητα, το πιο τρελό νούμερο που έχετε καταγράψει και με τα ραντάρ σας? 253. 253 χιλιόμετρα την ώρα. Τι παθαίνει κανείς αν τον πιάσετε με 253? Του παίρνουμε το δίπλωμα για 2 μήνες και του υποβάλλουμε ένα πρόστιμο 350 ευρώ. Εντάξει, υπάρχουν και χειρότερα. Θέλω να πω ότι για αλκοόλ είναι πολύ χειρότερα τα πρόστιμα. Ναι, είναι σοβαρότερα τα πρόστιμα. Αφαίρεση για 6 μήνες, μήνυση στον εισαγγελέα, αυτόφορο. Δεν μπορώ να εκμεταλλευτώ ακόμα τις κάμερες που βλέπετε μπροστά σας. Ζητήσαμε λοιπόν από τον κύριο Ελευθεράκη να δει μαζί μας κάποια από τα βίντεο που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο με τα τρελά και απίθανα που συμβαίνουν στην Αττική Οδό. Του δείξαμε απίστευτες παραβάσεις αλλά και θερμόαιμους οι οποίοι καταγράφουν τους εαυτούς τους να κινούνται με ταχύτητες εκτός λογικής. Τι μας απάντησε? Ότι σε όλους αυτούς που κάνουν δηλαδή τους επικίνδυνους ελιγμούς, που τρέχουν με υπερβολική ταχύτητα, που κινούνται ακόμη και στο αντίθετο ρεύμα, η τροχέα δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα. Τους βλέπει με τις κάμερες, αλλά δεν μπορεί να τους γράψει, λέει, γιατί έτσι είναι ο νόμος. Μάλιστα, ο ελληνικός νόμος προβλέπει ότι αν δεν πιάσεις κάποιον επαυτοφόρο, ακόμα και αν τον έχει η κάμερα να πηγαίνει με 300, δεν μπορείς να του κάνεις απολύτως τίποτα. Εδώ έχουμε ορισμένα στολίδια, να τα βάλω σε εισαγωγικά, από το δικό σας δρόμο, που κάποιοι τα ανεβάζουν περήφανοι κιόλας και κάποιοι άλλοι απλά τα βρίσκουν και είναι τόσο εντυπωσιακά, τα οποία έχουν κάνει θράψη στο ίντερνετ, πρέπει να σας πω, κύριε Διοικητά. Αυτό νομίζω ότι είναι ο πρωταθλητής όλων. Είναι ένας καλός κύριος ή κυρία, λοιπόν, που όπως βλέπετε
βρίσκεται στη δεξιά λωρίδα, έχει χάσει την έξοδο. Σταματάει λοιπόν και αποφασίζει να κάνει αναστροφή στην Αττική Οδό. Περιμένει να φύγουν και οι πρώτοι, όπως βλέπετε. Στρίβει λοιπόν 180 μοίρες στην Αττική Οδό, μπαίνει στην αριστερή λωρίδα, κινείται ανάποδα στην αριστερή λωρίδα, ενώ έρχονται δεκάδες αυτοκίνητα από την άλλη πλευρά. Φτάνει στην έξοδό του κάποια στιγμή ζωντανός, παραδόξως, και χωρίς να έχει σκοτώσει κανέναν. Περιμένει εκεί με την ησυχία του. Περνούν δεκάδες αυτοκίνητα, όπως βλέπετε. Πραγματικά αυτό είναι για βραβείο που συμβαίνει. Βγαίνει στην έξοδο και συνεχίζει και πηγαίνει στη δουλειά του σαν κύριος. Νομίζω ότι αυτό δεν έχει ξανακαταγραφεί ποτέ. Την ξέρετε αυτή την περίπτωση καταρχήν? Φαντάζομαι ότι πρέπει να είναι και χιαστικός μύθος εδώ στα την έχουμε δει και αυτή την περίπτωση. Αν έχει τύχει, διάβαινε. Ναι, το θέμα είναι ότι αυτός είχε τύχει και είχαν τύχει και όλοι οι υπόλοιποι. Έχετε δει τέτοια περιστατικά? Όχι, είναι ελάχιστα. Είναι ελάχιστα. Δεν είναι πάρα πολλά. Είναι κάτω από 5 αυτά που έχουμε εντοπίσει εμείς. Υπάρχουν όμως πολλές φορές περιστατικά, γιατί το έχω δει και εγώ στον δρόμο, που κάποιος χάνει την έξοδο, σταματάει στη δεξιά λωρίδα, βάζει όπισθεν. Κάνει όπισθεν. Κινείται ανάποδα για 50-100 μέτρα και μπαίνει στην έξοδο. Ναι. Και αυτά γίνονται. Ο καθένας ρισκάρει. Σε αυτή την περίπτωση, αν αυτό το πιάνατε, τι κλίση θα έτρωγε? 700 ευρώ πρόστιμο και τους παίρναμε τις πινακίδες για 20 μέρες και το δίπλωμα για 1 μήνα. Μεταξύ μας αυτός θα ήθελε εκτέλεση τώρα για να του πάρει το δίπλωμα. Γιατί αυτό ήταν απόπειρα ανθρωποκτονίας πολλαπλής εδώ πέρα. Δεν βρέθηκε ποτέ αυτός ο οδηγός. Αυτός ο συγκεκριμένος όχι. Μάλιστα. Ελπίζω να μην μας βλέπει, γιατί άμα μας βλέπει και καταλάβει τι έκανε, θα πρέπει να έρθει να παραδώσει το δίπλωμά του. Αυτό που λέτε είναι ότι ο καθένας πρέπει να καταλαβαίνει που βρίσκεται και να μην εκθέτει σε κίνδυνο τους υπόλοιπους και την οικογένειά του. Έτσι. Αν είχε μέσα παιδιά, αυτός ο άνθρωπος θα γινότανε. Και να μην είχε παιδιά, μπορούσε να έχει κάποιος άλλος παιδιά, ναι. Θα τον έβρισκε μπροστά του. Γνωρίζεις ότι η σύγκρουση με 50 χιλιόμετρα την ώρα χωρίς ζώνη ισοδυναμεί με πτώση από τον 4ο όροφο κτηρίου? Και αυτό εδώ που θα δούμε τώρα είναι έξω από την Αττική Οδό, είναι σε μία από τις εισόδους και αυτό έχει συμβεί πάρα πολλές φορές. Δεν ξέρω αν επιλαμβάνεστε εκεί εσείς ή είναι αρμοδιότητα της τοπικής τροχέας. Κάποιος χάνει την έξοδο και σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Αναστροφή και πίσω. Ούτε καν αναστροφή. Βάζει την όπισθεν και μέσα στο ρεύμα της κυκλοφορίας, όπως θα δείτε, απλά αρχίζει και κάνει όπισθεν. Εδώ τώρα η αρμοδιότητα ποιανού είναι? Είναι δική σας? Δική μας, εφόσον τον εντοπίσουμε. Ναι, εννοώ το σημείο αυτό στην είσοδο της Αττικής Οδού που προσπαθεί, με όποιο τρόπο προσπαθεί να μπει στην Αττική Οδό, είναι δική σας αρμοδιότητα. Ναι. Μάλιστα. Και μπαίνει βεβαίως σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Αυτό τι παράβαση είναι? Αν τον εντοπίσετε βεβαίως και αν τον δείτε εκείνη την ώρα. 200 ευρώ πρόστιμο και αφαίρεση στο σημείο κυκλοφορίας για 20 μέρες. Πετάχτηκες ξαφνικά. Εδώ έχουμε μια κόντρα, η οποία καταγράφεται από τρίτο αυτοκίνητο. Μάλιστα, βλέπετε ότι φεύγουν μπροστά με τεράστια ταχύτητα δύο αυτοκίνητα και χάνονται στο βάθος. Καταρχήν, να σταθούμε λίγο στις κόντρες. Κόντρες έχετε? Κατά καιρούς υπήρξαν και υπάρχουν. Δυστυχώς. Δεν μπορούμε πάντα όμως να είμαστε έγκαιρα. Όταν ξέρουμε πού θα γίνει, όταν μαζεύονται άτομα, οι θεατές, εκεί πηγαίνουμε. Επιλαμβανόμαστε. Είχε δημιουργηθεί στέκη μια εποχή στην Αττική Οδό και μαζευόταν και κόσμος και περίμενε να δει. Αυτό το είχε γίνει μέχρι τώρα, δεν είχαμε φέτος. Μάλλον ήταν πολύ λίγα τα περιστατικά. Σε σχέση με πέρυσι, πολύ λιγότερα. Τώρα να δούμε πώς θα είναι. Κάνουμε μια προσπάθεια. Δεν μπορούμε να τους εγκλωβίσουμε εύκολα μέσα. Τους εγκλωβίζουμε στο τελείωμα ή εκεί που σταματάνε για ξεκούραση. Γιατί όλα αυτά γράφονται. Μάλιστα. Οπότε ο εντοπισμός τους είναι εύκολος. Γνωρίζεις ότι το 80% των θυμάτων με μηχανή θα ζούσαν σήμερα αν φόραγαν κράνος? Εδώ τώρα ένας καλός κύριος με μηχανή, ο οποίος εδώ βλέπετε και δίπλα την ταχύτητά του. Γράφει μόνο στο περιστατικό, βλέπετε πώς περνάει, από όποια πλευρά υπάρχει και από όπου υπάρχει στην Αττική Οδό. Μπαίνει και στην λωρίδα έκτακτης ανάγκης, δεξιά-αριστερά, αλλάζει 3-4 λωρίδες συνεχώς. Τρελή ρυθμή και τα αυτοκίνητα σαν ηλεκτρονικό παιχνίδι φαίνεται. Απλά εμπόδια στη μέση και περνάει.
Κούρσες με μηχανές, φαντάζομαι πρέπει να έχετε δει πάρα πολλές φορές στα monitor. Όχι πολλές, εκτός αν το εντοπίσουμε ένα που τρέχει, έτσι ναι. Γιατί η κάμερα δεν έχει οπτικό πεδίο χιλιόμετρων, έχει ένα μικρό πεδίο. Εδώ η κλίση δεν είναι απλά για υπερβολική ταχύτητα. Εδώ δυστυχώς δεν μπορώ να επιβάλλω κλίση. Ακόμα και αν πάρω τα στοιχεία από τις κάμερες, ναι, δεν μπορώ να επιβάλλω παράβαση. Γιατί? Ο νόμος δεν με επιτρέπει, δεν με αφήνει το δικαίωμα. Δηλαδή, σε έναν άνθρωπο ο οποίος οδηγεί με αυτόν τον τρόπο αυτούς τους ελιγμούς, για ποιο λόγο εσείς δεν μπορώ, δεν με αφήνει ο νόμος. Ναι, Για να διαπιστώσω αυτή την πράξη και να βεβαιώσω την παράβαση, ναι, πρέπει να το δω ο ίδιος με τα ίδια μου τα μάτια. Πρέπει να τον πιάσετε από αυτοφόρο. Εάν το δω δηλαδή από τις κάμερες, εάν μου το πει κάποιος άλλος, δεν μπορώ να του κάνω τίποτα. Μάλιστα. Αν δεν τον πιάσετε από αυτοφόρο να το κάνει εκείνη την ώρα, μάλιστα, δεν μπορείτε να έρθετε και να του πείτε ότι σε πιάσαμε στην κάμερα να οδηγείς επικίνδυνα. Ναι, όπως μόνο το λέτε. στο κομμάτι της ταχύτητας. Περίεργος ο νόμος εδώ. Εδώ είναι μια άλλη κόντρα. Το ταχύμετρο του συγκεκριμένου αυτοκινήτου θα φτάσει τα 300 χιλιόμετρα την ώρα. Περήφανοι οι οδηγοί. Καταγράφουν όλη αυτή τη διαδρομή. Εδώ τι μπορείτε να κάνετε? Τίποτα. Τίποτα και εδώ. Τίποτα. Μόνο αν τον έχει καταγράψει στο φωτογραφικό ραντάρ. Ούτε καν για παράδειγμα με αυτό το βίντεο να έρθετε για να δεν μπορώ πείτε, να τον καλέσω καν στο γραφείο μου, να του κάνω σύσταση. Έχει τρύπα ο νόμος εδώ. Έτσι δεν είναι? Γνωρίζεις ότι η αιτία του 30% των θανατηφόρων τροχαίων είναι το αλκοόλ? Άλλη περίπτωση εδώ. Μηχανή. Βλέπετε το ταχύμετρο ξεκινάει από τα 180 και ανεβαίνει. Είναι ήδη στα 200. Τα αυτοκίνητα δεξιά-αριστερά φεύγουν σαν να είναι ψεύτικα. Έχει πιάσει ήδη τα 230 και συνεχίζει. Από ό,τι βλέπω πρέπει να είναι και σούρουπο. Και φεύγουν πανικόβλητοι οδηγοί από τη μέση για να περάσει ο κύριος με τη μηχανή. Και εδώ μόνο απλά το βλέπουμε. Και κάνουμε το σταυρό μας. Θα σας πει κάποιος όμως, εμένα μου κόβεται κλίση επειδή οδηγώ με 50 χιλιόμετρα και στην αριστερή. Ναι, βάζω σε κίνδυνο ανθρώπους ή μου κόβεται κλίση γιατί μιλάω στο κινητό μου τηλέφωνο. Και δεν μπορείτε να κόψετε κλίση σε αυτόν ο οποίος πηγαίνει με 250 και με 300. Τώρα να σας πω ότι είναι ο νόμος, θα πείτε ότι είμαι τεχνοκράτης και μιλάω κουραστικά. Ανεξάρτητα από το τι θέλω να κάνω, δυστυχώς δεν μπορώ. Δεν μπορώ να εκμεταλλευτώ ακόμα τις κάμερες που βλέπετε μπροστά σας, τα monitor της Αττικής Οδού, που τα βλέπουμε με τα μάτια μας. Στο εξωτερικό συμβαίνει αυτό. Δηλαδή θέλω να πω, αν δείτε εσείς τα monitor και βρισκόσασταν στη Γερμανία, στις ΗΠΑ, έναν άνθρωπο να κινείται με 250 και να κινείται όπως κινείται αυτός, δεν θα μπορούσατε να τον κυνηγήσετε στη συνέχεια? Στη Γαλλία που είχα, αν θυμάμαι καλά, που είχα πάει, ούτε και αυτή το ίδιο θέμα ήταν. 260. Και βεβαίως μέσα στο τούνελ, που νομίζω πώς είναι το όριο μέσα στα τούνελ της Αττικής Οδού? Σε αυτό είναι 80. 260 με 80, πολλές φορές. Καλή αναλογία. Πολλές φορές επάνω. Και όμως αυτός ο άνθρωπος δεν τιμωρείται. Δεν τιμωρείται, όχι. Εδώ είναι ένα ατύχημα μέσα σε τούνελ και εδώ είναι και ένα θανατηφόρο βεβαίως. Είναι αυτό που είπατε πριν. Να μην σταματάμε στις λωρίδες. Αυτό έχει σταματήσει στη Λέα. Επισκέβαζε το όχημά του ο άνθρωπος και κάποιος οδηγός μπήκε στη Λέα και τον χτύπησε. Αυτό, αν θυμάμαι καλά, τον έχει πετάξει από κάτω. Ναι, εδώ. Έχει φύγει από κάτω. Ποιος φταίει σε αυτήν την περίπτωση? Αυτός που σταματάει στη Λέα, αν έχει βλάβει, δεν φταίει προφανώς. Όχι, ο άλλος οδηγός που μπήκε στη Λέα, κινήθηκε. Έχετε τέτοια περιστατικά? Ναι, είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι δεν έχουμε μάθει να μένουμε μακριά από την λωρίδα εκτός. Έχουμε. Όταν λέμε έχουμε, αν θυμάμαι καλά, παρόμοια ατυχήματα είναι όσα χρόνια είμαι εγώ εδώ πέρα, είναι το 5ο. Τέτοιου είδους. Ναι. Μάλιστα. Αυτός ήταν τυχερός, έζησε. Έζησε. Παρόμοια περίπτωση που είχαμε σε άλλο κομμάτι, όμως πέθανε. Και πετάχτηκε ο άνθρωπος από εδώ έξω. Κάτω, ναι. Και παρόλα αυτά βγήκε ζωντανός από αυτό το πράγμα. Βαριές σωματιές, κακός, αλλά έζησε. Αυτό έχει σημασία. Λένε ότι οι αριθμοί μιλούν από μόνοι τους και περιγράφουν την πραγματικότητα. Να δούμε κάποιους αριθμούς λοιπόν. Σύμφωνα με τα στοιχεία, 3 άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους κάθε μέρα στο δρόμο. Στο διάστημα από την αρχή του χρόνου ως τις 25 Νοεμβρίου του 2012 είχαμε 193 θανατηφόρα δυστυχήματα στην Αττική.
Στα ίδια δυστυχήματα είχαμε 207 νεκρούς. Είχαμε ακόμη 327 σοβαρά τραυματίες. Είχαμε 7.625 περιπτώσεις παραβίασης σηματοδοτών. 33.074 κλήσεις κόπηκαν για υπερβολική ταχύτητα. Καταγράφηκαν 8.271 μεθυσμένοι οδηγοί. 10.730 κλήσεις κόπηκαν για χρήση κινητού τηλεφώνου και 830 κλήσεις για επικίνδυνους ελιγμούς. Στο YouTube τα βίντεο με τους Έλληνες οδηγούς σε δράση έχουν την τιμητική τους. Απίθανα παρκαρίσματα, κόντρες, παραβάσεις κάθε είδους, καυγάδες, τρελές πορείες και πολλά ακόμη παρουσιάζονται σε βίντεο τα οποία έχουν καταγραφεί από κάμερες ή και κινητά τηλέφωνα. Συγκεντρώσαμε ορισμένα από αυτά, ορισμένα από τα εκατοντάδες που κυκλοφορούν και ζητήσαμε από τον παλέμαχο οδηγό της αστυνομίας αλλά και οδηγό αγώνων, κύριο Γρηγόρη Νιώρα, να τα δει και να τα σχολιάσει. Απαραίτητο είναι βεβαίως να μάθουμε να σταματάμε και στα κόκκινα, γιατί άμα δεν σταματάμε συμβαίνουν αυτά τα οποία θα δούμε τώρα. Ναι. Δυστυχώς. Εδώ ο άνθρωπος τη γλίτωσε με το μηχανάκι. Τη γλίτωσε και μάλιστα φωνάζει κιόλας. Είχε κόκκινο. Γιατί παραβίασε το κόκκινο το αυτοκίνητο. Τώρα πώς τη γλίτωσε και τη γλίτωσε και χωρίς να πάθει και τίποτα είναι μετά πραγματικά από τέτοια απίστευτο. πτώση, όντως είναι πάρα πολύ τυχερός. Γιατί βλέπουν το βάρεσε με πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Το κλασικό κόκκινο φανάρι. Το κάνω ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που δημιουργούνται πλέον στην κυκλοφορία. Παραβίαση κόκκινου σηματοδότη. Κλασική εικόνα. Αυτοκίνητο εναντίον λεωφορείου. Πόσες φορές την έχουμε δει αυτή την εικόνα στους ελληνικούς δρόμους. Το άσχημο είναι ότι σταμάτησε να κάνει οτιδήποτε, να πάει να πάρει τσιγάρα στο περίπτερο. Και εδώ τώρα ο οδηγός πρέπει να γίνει σουμάχερ, όπως βλέπετε, να περάσει το λεωφορείο μέσα από την τρύπα που υπάρχει. Μέσα σε αυτό το λεωφορείο όμως υπάρχουν συνανθρωποί που θέλουν να πάνε στις δουλειές τους. Ναι. Και ο συγκεκριμένος άνθρωπος έχει προκαλέσει ένα πρόβλημα. Και πόσες φορές βεβαίως έχουν γίνει και ατυχήματα στην προσπάθεια να περάσει κανείς από την τρύπα της βελόνας, ας πούμε. Ή να περάσει κάποιος πεζός ανάμεσα από τα οχήματα και να χτυπηθεί. Πάμε παρακάτω. Ίσως λοιπόν αυτός όταν μεγάλωσε να έγινε αυτός ο οδηγός, κύριε Νιώρα, ο οποίος παράτησε το αυτοκίνητο εκεί. Παράτησε το αυτοκίνητο σε στροφή λεωφορείου. Κατεβαίνει έξαλλος, όπως θα δείτε, ο οδηγός του λεωφορείου και αρχίζει τις κλωτσιές. Αρχίζει και λοιπά. Εδώ υπάρχουν βέβαια κάδοι, υπάρχει δίπλα εδώ στάση. Ο άλλος από εδώ ανεβαίνει. Ο άλλος προσπαθεί να περάσει τις γραμμές του τραμ για να περάσει. Είναι αυτό που λέμε. Αυτός είναι Ελληνάρας. Ποιος από όλους είναι Ελληνάρας εδώ. Αυτός που παρκάρει, αυτός που περνάει το τραμ, αυτός που κλωτσάει. Ποιος από όλους είναι ο Ελληνάρας. Ο άνθρωπος εδώ έχει ξαφνιαστεί, θέλει να είναι πάνω στο πεζοδρόμιο να περνάει το αυτοκίνητο να τον πατήσει. Λοιπόν, και αφού ρίξει και τις κλωτσιές του οδηγού του λεωφορείου. Γιατί και αυτοί οι άνθρωποι είναι έτσι, κάποια στιγμή τρελαίνονται. Δυστυχώς, ναι. Με το άγχος που έχεις οδηγώντας ένα αυτοκίνητο μέσα σε τόσα προβλήματα, βγαίνεις λίγο εκτός αυτού κάποια στιγμή. Έτσι. Κάτι άκρο ελληνικό που δεν ξέρω αν το έχετε ξαναδεί. Κύριος ο οποίος ταξιδεύει μόνο με τη ζάντα. Μάλιστα. Αυτός μας δείχνει ένα καινούριο τρόπο να μην χρειάζεται πλέον λάστιχα και να μην μπαίνουμε πλέον τον αγοράζουμε. Και πάει κανονικά σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Ναι. Να λοιπόν που τα λάστιχα είναι και λίγο περιτά, κύριε Νιώρα, από ό,τι βλέπει κανείς. Μπορεί να κυκλοφορήσει μια χαρά με τη ζάντα και να πηγαίνει και το αυτοκίνητο μια χαρά. Πέρα από το αστείο είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, διότι με αυτόν τον τρόπο, εκτός του ότι μπορεί να χάσει τον έλεγχο του αυτοκινήτου, μπορεί να πετάξει ή μέταλλο από τη ζάντα ή κομμάτια από την άσφαλτο, διότι η ζάντα που κυλάει πάνω στο οδόστρωμα να δημιουργήσει προβλήματα και για τους άλλους που έρχονται. Σπινθήρα. Τα πάντα. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο αυτό που κάνει συγκεκριμένος. Ο οποίος δεν ξέρω αν πηγαίνει στη δουλειά του, ας πούμε, ή οπουδήποτε αλλού. Ή αν τους αυτός όμως για να φαίνεται να είναι σκέτη ζάντα πρέπει να έχει κάνει πάρα πολλά χιλιόμετρα με σκέτη τη ζάντα πίσω αριστερά, όπως είναι τώρα. Το έχετε ξαναδεί αυτό? Όχι. Μια φορά ο Λέμπ μόνο στην Αττική Οδό που ήταν με το αυτοκίνητο πάλι χωρίς ζάντες και χωρίς λάστιχα. Αυτό γιατί? Βγήκε από κάποια ειδική και. Αλλά αυτό ήταν αγώνας. Ήταν αγώνας, ναι. Αν ήταν στο εξωτερικό, βέβαια δεν θα τα συνέχιζε. Απλώς εδώ στην Αττική Οδό τον αφήσαμε. Τον αφήσαμε. Αλλά αυτό είναι ένας παγκόσμιος πρωταθλητής. Φαντάζομαι δεν είναι ο κύριος εδώ. Όχι, ο κύριος δεν είναι με το συγκεκριμένο αμάξι, όχι. Θα τον αναγνωρίζατε, φαντάζομαι. Μάλιστα. Λοιπόν, θα ήθελα να πάμε να δούμε μερικούς χαρακτηριστικούς Ελληνάρες έτσι όπως τους έχουμε αλλιεύσει και να το σχολιάσουμε μαζί. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από την λωρίδα έκτακτης ανάγκης. Εδώ είναι η λωρίδα έκτακτης ανάγκης. Ο κύριος με το άσπρο όχημα οδηγεί σε αυτήν. Μπροστά είναι ένα όχημα. Φορτηγό. Ναι. Όλοι είμαστε στη λωρίδα έκτακτης ανάγκης. Μάλιστα. Και θα δείτε τι θα γίνει και στην πορεία. Γιατί καλή λωρίδα έκτακτης ανάγκης, αλλά όταν έχει την ώρα της προσπέρασης. Τώρα αυτό επιτρέπεται, για παράδειγμα, το γεγονός ότι
οδηγούν όλοι στη λωρίδα έκτακτης ανάγκης, σαν να είναι μια δεύτερη λωρίδα στον δρόμο. Απαγορεύεται, αλλά αυτός ο δρόμος, από ό,τι γνωρίζω, είναι Κόρινθο-Πάτρα. Ναι. Υπάρχει μόνο μία λωρίδα, δεν υπάρχει στη μέση του δρόμου κάποιο ηθέο ώστε αν βγει απέναντι να μην συγκρουστείς, και γι' αυτό έχουμε πολλά θύματα εκεί. Και μαζεύονται δηλαδή και οδηγεί δεξιά πολλές φορές γιατί φοβούνται. Μαζεύονται για να περάσουν. Δηλαδή, εντάξει, αυτός με το βιτιοφόρο θέλει τώρα να ανοίξει χώρο και να μπορέσουν να περάσουν τα γιοταχή, να μην πηγαίνουν με τα λίγα χιλιόμετρα που πηγαίνει αυτός. Και αν αυτός βρει μπροστά του κάποιον ο οποίος έχει σταματήσει, γιατί είναι η λωρίδα έκτακτης ανάγκης και έμεινε αποζημίωση, τότε δημιουργείται ένα μεγάλο πρόβλημα. Σε ένα άλλο ελληνικό και όχι μόνο φαινόμενο, αλλά πολύ διαδεδομένο. Κόντρες. Λιμανάκια. Μάλιστα. Έχετε πάει? Κάποτε ναι. Πήγαινα, αλλά με άλλη ιδιότητα. Δυστυχώς σταματήσανε κάποια στιγμή με την ίδρυση τότε της ομάδος Σίγμα, αλλά τώρα τα λιμανάκια... Να πούμε ότι ήσασταν στην αστυνομία, ναι, και ήσασταν και σε αυτά τα περίφημα αυτοκίνητα, τα Σίγμα, τα πολύ γρήγορα. Είχα ασχοληθεί με την ίδρυση της ομάδος Σίγμα. Ναι. Και τότε ήταν... αστυνομικοί με Porsche, με BMW, με Ferrari, με ό,τι, όχι Ferrari δεν υπήρχε, ό,τι καλύτερο κυκλοφορούσε, με πολυτελεία αυτοκίνητα. Και λοιπά. Είχαν κάνει πάρα πολύ καλό έργο, είχαν σταματήσει οι κόντρες. Τα είχαν σπάσει και λίγο οι αστυνομικοί βέβαια. Το κόστος ήταν μεγάλο, γι' αυτό και δεν μπορούσε η αστυνομία πλέον να το συντηρήσει. Αλλά τέτοια φαινόμενα όπως βγαίνει και πάει στο αντίθετο ρέμα είναι άσχημα και μπορούμε να πάσα στιγμή δηλαδή να μας στείλει στο νοσοκομείο. Να αλλάξει τα στέκια για τις κόντρες. Πιστεύω ότι έχουν μειωθεί πολύ, διότι τώρα με τους αγώνες Dragster προσπαθούν να μαζευτούν όλοι σε έναν κλειστό χώρο και να γίνονται πλέον αγώνες. Αλλά υπάρχουν. Δεν χρειάζεται βεβαίως να ψάξει στο YouTube κανείς για να βρει κόντρες. Κόντρες στείνονται κάθε εβδομάδα σε διάφορα σημεία της πρωτεύουσας. Τα σημεία αλλάζουν γιατί υπάρχει και το κυνηγητό της τροχέας, η ουσία της κόντρας όμως δεν αλλάζει ποτέ. Αυτοψία σε κόντρα, στα βόρεια προάστια, σε έναν αυτοσχέδιο αγώνα με πανάκριβα αυτοκίνητα, παρουσία εκλεκτών καλεσμένων. Αυτή η κόντρα, μου λένε όσοι στέκονται στη γέφυρα, δεν έχει καμία σχέση με τις υπόλοιπες. Είναι πόλεμος με αυτοκίνητα 1000 ύπων και οι ιδιοκτήτες υπεράνω υποψίας. Είναι άνθρωποι μορφωμένοι περισσότεροι, είναι άνθρωποι που κατέχουν εξέχουσες θέσεις σε πολλές περιπτώσεις και όχι περιθωριακοί όπως νομίζουν πολλοί. Τα αυτοκίνητα έχουν πάρα πολλά χρήματα σε βελτίωση πάνω, οπότε μόνο περιθωριακοί δεν μπορούν να χαρακτηριστούν. Δεν έχουμε καμία σχέση με ναρκωτικά που φωνάζουν, με κλεψιές, με οτιδήποτε. Ο χώρος που βρισκόμαστε θεωρείται άβατο. Βρισκόμαστε σε μια γέφυρα πάνω από κεντρικό δρόμο της Αθήνας, αργά τη νύχτα, όπου δεν υπάρχει μεγάλη κίνηση. Όσοι έχουν έρθει εδώ έχουν ειδοποιηθεί μέσω κινητού τηλεφώνου. Εδώ βρίσκονται και μερικά από τα πιο γρήγορα αυτοκίνητα της πόλης, τα οποία οι οδηγοί θα δοκιμάσουν σε λίγο. Μέχρι πόσα χιλιόμετρα πατήσατε καταρχήν? 245 εδώ στην Εθνική. Στην Εθνική δεν πήγαμε μαζί, ρε. Πατήσαμε μόνοι μας, εμείς φύγαμε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει μυστικοπάθεια, απλά για να μην μαζεύεται και η κουτσή Μαρία, αυτό που λέμε. Δηλαδή, ο κάθε πιτσιρικάς που έχει πάρει ένα αυτοκίνητο και είναι 18 χρονών και δεν έχει καμία εμπειρία, να μην μαζεύεται όλη η πιτσιρικαρία με τα μηχανάκια που είναι πολύ επικίνδυνα, που κάνουν σούζες, που κάνουν τέτοια πράγματα. Η κόντρα δεν ξεκινάει αμέσως. Τα πανάκριβα αυτοκίνητα δοκιμάζονται πρώτα. Επιστρατεύονται ακόμα και λάπτοπ για τις τελευταίες ρυθμίσεις. Οι μηχανές τους από τους 500 ύπους έχουν φτάσει με τις μετατροπές τους 1000, μου λένε οι ιδιοκτήτες. Σπορ μοντέλα ισχυρότερα από αγωνιστικά ανάμεσα στα αυτοκίνητα της πόλης. Ο δρόμος δεν είναι πίστα. Σίγουρα, σίγουρα. Αλλά ένας οδηγός που μπορεί να ελέγξει το αυτοκίνητό του σε συνθήκες πίστας, μπορεί να το ελέγξει σε συνθήκες δρόμου. Γιατί δεν τρομάζει. Εγώ σου λέω κάτι άλλο. Άμα κατεβούμε από εδώ μαζί. Ναι. Εδώ πέρα δεν θα έχω 280 στη γέφυρα πριν πούμε στη γέφυρα. Να πατήσει από πάνω. Από εδώ. Θα θέλαμε ένα χώρο με ασφάλεια, όπως είναι για παράδειγμα το αεροδρόμιο του Ελληνικού, το οποίο είναι εδώ και χρόνια καταλημμένο, να μπορούμε να πηγαίνουμε με κάποιο αντίτιμο, να υπάρχει ένα ασθενοφόρο μέσα, να μπαίνουμε κι εμείς εκεί και να μην ενοχλούμε κανένα στον δρόμο και να μην ενοχλούν και εμάς. Τα γρήγορα περάσματα και ο ήχος των κινητήρων δεν γίνεται να κρατήσουν για πολλή ώρα κρυφή την κόντρα.
εμφανίζονται αστυνομικοί. Διαπιστώνουν ότι η παρέα στη γέφυρα απλώς συζητάει. Απομακρύνονται, αλλά είναι σίγουρο ότι θα ξανάρθουν. Ο χρόνος τελειώνει. Τα δύο σουπερκάρ μπαίνουν στον παράδρομο και ετοιμάζονται να αναμετρηθούν. Είναι κάτι που μου αρέσει. Βέβαια θα μου άρεσε περισσότερο να μην τις κάνω στον δρόμο. Θα μου άρεσε περισσότερο να τις κάνω σε μια πίστα. Πράγμα που δεν υπάρχει στην Ελλάδα, δεν υπάρχει στην Αθήνα και κανένας δεν ενδιαφέρεται γι' αυτό. Ο Γερμανός κερδίζει με μια κολόνα διαφορά τον Ιάπωνα. Τα αυτοκίνητα αποκαλούνται έτσι με βάση τη χώρα κατασκευής και οι αποστάσεις μετριούνται με τις κολόνες φωτισμού. Κόντρα είναι πόλεμος. Ο καλύτερος κερδίζει με όποιο τρόπο μπορεί. Βέβαια, όλα τα προσυμφωνηθέντα. Θα πεις τι πράγματα έχει ένα αυτοκίνητο, τι βελτίωση έχει το δεύτερο αυτοκίνητο. Θα ξεκινήσει η κόντρα και ο καλύτερος εκεί θα κερδίσει. Η κόντρα έχει τελειώσει και οδηγοί και θεατές συζητούν σε πηγαδάκια. Τα δύο αυτοκίνητα που συμμετείχαν έχουν όση δύναμη έχουν 10 περίπου οικογενειακά αυτοκίνητα. Σχεδόν 1.000 ύπους. Περάσαν ακόμα και με 250 χιλιόμετρα την ώρα κάτω από τη γέφυρα. Μιλούν για ταχύτητες που ο μέσος οδηγός δεν θα δει ποτέ στο καντράν του. Διαφωνούν έντονα. Το αποτέλεσμα, ως συνήθως στους αυτοσχέδιους αγώνες, αμφισβητείται. Είναι θέμα εγωισμού. Αυτά τα υπεραυτοκίνητα έχουν βελτιωθεί εκτός Ελλάδας, έχουν στοιχήσει μια περιουσία. Οι οδηγοί τους θέλουν να ξανατρέξουν. Αλλού, για να αποφύγουν την αστυνομία. Ίσως κάπου με λιγότερη κίνηση. Γιατί δεν πάμε, ρε παιδί μου, να το λύσουμε μια στιγμή τώρα που έχουμε χώρο? Απλά πράγματα. Σκέψου το ανέβασμα γέφυρα, αυτό πιάνει 2,75. Αποκλείεται το ότι να πιάσει τόσο. Σίγουρα το να κινήσει με μεγάλη ταχύτητα περιέχει κάποιους κινδύνους, αλλά δεν είναι τόσο επικίνδυνο όσο φαντάζεται ο κόσμος εκεί έξω και μας κατηγορούν κατά καιρούς και έχουμε δει και πολλά έτσι, αφιερώματα για μας τα οποία δεν στέκουν. Είναι πολύ πιο επικίνδυνο ένα αυτοκίνητο του οποίου ο οδηγός έχει να αλλάξει τα λάστιχα του 7 χρόνια. Είναι πολύ πιο επικίνδυνο μια κυρία που οδηγεί και μιλάει στο κινητό ή ένας κύριος. Πας τραπέζι εδώ, ναι. 280 χιλιόμετρα και πού θα φρενάρεις μετά? 280 πάμε και πού θα φρενάρεις? Μας δώσε αυτό στο φρενάραμε ρε. Δεν μπαίνω εγώ μέσα. Τότε τι? Για να φτάσει ένα αυτοκίνητο να πάρει μέρος σε κόντρα ή απλά για να βγει στον δρόμο εντυπωσιακό, κάποιοι ρίχνουν πολύ μεράκι αλλά και πολύ χρήμα. Είναι οι λάτρες των φτιαγμένων αυτοκινήτων, των μετατροπών, των τεράστιων στερεοφωνικών. Κυκλοφορούν και προκαλούν, με τον γκάζι πατημένο, τη μουσική στη διαβασόν, με αμάξια φουσκωμένα. Οι περισσότεροι μας βρίζουν στον δρόμο. Μας βλέπουν στον δρόμο και μας βρίζουνε. Εγώ θέλω να περάσω μια καφετέρια και καταχάνω λαμπά. Να το πω έτσι. Και αυτοί μου τζώνουν, ξέρω εγώ, βρίζουνε. Εμένα αυτό είναι το πάθος μου. Είναι τρέλα αυτό. Όλα αρρώστια. Όλα αρρώστια. Όλα αρρώστια. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Το κινητό και βλέπετε. Μπορώ να πω ότι το γουστάρω τέρμα αυτό που κάνω και δεν με νοιάζει ό,τι και να πούν οι άλλοι. Τίποτα. Τίποτα. Δεν μπορώ. Αυτοί που λένε ότι είστε κάγκουρες. Εντάξει. Το θεωρούν κάγκουρες, μας θεωρούν δηλαδή κάγκουρες, αλλά δεν είμαστε. Η αγάπη τους για τα αυτοκίνητα ξεφεύγει από κάθε όριο. Δεν έχουν τα χρήματα να αγοράσουν πανάκριβα μοντέλα. Μετατρέπουν όμως ό,τι αυτοκίνητο έχουν σε πύραυλο. Οι ίδιοι το αποκαλούν άθλημα. Το αντέχετε? Είναι εκπαιδευμένα τα κορίτσια πλέον.
κυκλοφόρει σίγουρα είναι η ένταση της μουσικής. Κυριολεκτικά, όπως θα δείτε, κάνει ακόμα και τα σίδερα να ραγίζουν. Εδώ έχει πάθει μια μικρή ζημιά, η οποία έχει προκαλέσει από όλο αυτό το σύστημα εδώ μέσα. Δηλαδή, έχει σκιστεί το δαστό. Έχει σκιστεί, έχει κοπεί όλο το σίδερο εδώ πέρα, όλο το ιεροχείο πάνω, ναι, και έχει κόψει και την κολόνα. Από τη μουσική. Ναι. Οι παρέες μαζεύονται συνήθως σε μεγάλα πάρκινγκ μακριά από κατοικημένες περιοχές. Τα street party είναι ευκαιρία για εκτόνωση αλλά και γνωριμίες. Το άθλημα, όπως το αποκαλούν, του tuning, του πειράγματος αυτοκινήτων, δεν είναι μόνο αντρικό. Είναι ένας τρόπος εκτόνωσης. Το παίρνεις, το ανοίγεις, βγαίνεις, ακούς τη μουσική σου, περνάς καλά. Άμα σταματήσει ένα αυτοκίνητο δίπλα σου και γκαζώσει. Έτυχε συγκεκριμένο περιστατικό, το άνοιξα και στήσαμε κόντρα. Το πέρασες? Όχι, η αλήθεια είναι, γιατί είχε παραπάνω κυβικά, αλλά το προσπάθησα όμως. Για μια γυναίκα νομίζω ότι είναι άξια και η προσπάθεια. Και ο κίνδυνος? Είμαστε προσεκτικοί πάντα στον δρόμο. Έχουμε ρίξει πολλά λεφτά πάνω στα αμάξια, όπως όλα τα παιδιά, έτσι και εγώ. Οπότε προτιμούμε να είμαστε πιο προσεκτικοί και να κινούμαστε σε ήπιους τόνους, γιατί είναι μια περιουσία η οποία δεν αξίζει να πάει στράφη. Χαμήλωσε λίγο. Χαμήλωσε το λίγο. Ο Σωτήρης έχει τη φήμη του πρωταθλητή των κλίσεων και μια ιδιαιτερότητα. Το αυτοκίνητό του δεν έχει ηχεία μόνο μέσα σε ό,τι έχει απομείνει από το σαλόνι, αλλά και έξω από αυτό. Κάτι σαν κινητό κλαμπ, που παίζει όμως αυστηρά και μόνο ελληνική μουσική. Από λαϊκά μέχρι κλαρίνα. Το κόστος του αμαξιού μόνο του είναι πολύ λίγο, δηλαδή είναι 2-3 χιλιάρικα να κάνει τίποτα. Αλλά όλο το σύστημα έχει πάει πάρα πολύ, δηλαδή τετραπλάσιο και πάνω, δηλαδή η τιμή που έχω βάλει στα ηχεία. Έχω ένα θέμα με τους αστυνομικούς, συνέχεια όλοι με έχουν μάθει, συνέχεια. Είναι αυστηρός ένας αστυνομικός? Αν είναι αυστηρός, το καλύτερο πράγμα που έχω να κάνω είναι να του δώσω το κλειδί στο χέρι και να του πω σε ευχαριστώ και θα πάρω μεταξύ να πάω σπίτι. Η κλίση ξεκινάει απλή για ηχοσύστημα που είναι 200 ευρώ και 30 μέρες στο δίπλωμα. Και άμα θέλει ξεκινήσει να γράφει ό,τι θέλει σε αυτό το αμάξι, δεν χρειάζεται. Χρειάζεται να πάρει και δεύτερο μπλοκάκι. Οπότε δεν ασχολείσαι και λες ευχαριστώ, καλό βράδυ, να φύγω κι εγώ να ξεκουραστώ. Εντάξει, είναι κάπου λογικό και εκεί. Γι' αυτό σε λένε πρωταθλητή των κλίσεων. Έχω πολύ θέμα, ναι. Δεν θέλω να επιστρέψεις κι άλλες χαρές να μου κλέψεις. Αυτά στην πίσω πόρτα είναι ηχεία. Έχει από πίσω άλλα τόσα. Και είπα λίγο να κάνω μια διαφορά, να βγάλω και έξω τον ήχο αυτό που έχω μέσα και να το βγάλω από ένα οικογενειακό απλό αμάξι που ήταν πριν. Δεν μ' άρεσε. Το έκανα λίγο πιο σπορ. Μήπως ενοχλείς λίγο? Καθόλου, δεν νομίζω. Εμένα, τους υπόλοιπους έχω θέμα. Δηλαδή, έχω αρκετό θέμα και με τους πεζούς, έχω και με γιαγιάδες, έχω διάφορα, αλλά εντάξει. Αμετανόητος. Αμετανόητος, δεν αλλάζει. Είναι μια τρέλα που πιστεύω όλοι μας, δηλαδή εδώ στο team, δεν τη χάνουμε. Είναι σημαντικό κομμάτι. Πόσα ηχεία έχεις? Σύνολο έχει 78 ηχεία. Όλα καλά. Πριν την κρίση, πίσω από τη λατρεία αυτών των οδηγών για τα αυτοκίνητα, λειτουργούσε μια ολόκληρη βιομηχανία. Βελτιωτές, εξιμηνιαία περιοδικά για φτιαγμένα αυτοκίνητα, ακόμα και εξειδικευμένα πλυντήρια. Κάνουμε ό,τι μπορούμε, λίγο κόβουμε από εδώ, λίγο κόβουμε από εκεί, να μπορέσουμε κι εμείς λίγο να ευχαριστηθούμε το χόμπι μας, να προχωρήσουμε σιγά σιγά. Εντάξει, σίγουρα δεν είναι όπως παλιά τα πράγματα. Οι ζάντες είναι 19, είναι αλουμινίου. Τις έχουμε φτιάξει με αυτό το είδος βαψίματος που λέγεται Kevlar. Να πούμε την τιμή, κοντά στο 9. Τον καιρό εκείνο βέβαια, έτσι. Σήμερα το μόνο που έμεινε το ίδιο είναι το πάθος αυτών των οδηγών. Η μετατροπή ενός αυτοκινήτου είναι ο ένας τρόπος για να δημιουργήσει κανείς ένα supercar. Ο άλλος τρόπος είναι να αγοράσει ένα πραγματικό supercar. Τάκη, τι
κοιτάει κανείς όταν οδηγά ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο, πώς πρέπει να οδηγήσει? Πάρα πολύ ωραίο ερώτημα. Και είναι ένα θέμα το οποίο έχουν πάρα πολλοί οδηγοί. Είτε στην πίστα είτε στο δρόμο, δεν κοιτάμε εκεί που πάμε, να καλή ώρα εδώ ευθεία μπροστά μας, αλλά εκεί που θέλουμε να πάμε. Πρώτα στρίβουμε λοιπόν το κεφάλι προς την πλευρά που θέλουμε να κινηθούμε και μετά στρίβουμε το τιμόνι. Κοιτάμε που θέλουμε να πάμε, ούτως ώστε να έχουμε την πορεία μας. Λέγεται δε ότι στο γονιδίωμα του άντρα κυνηγού υπήρχε από τα πολύ παλιά χρόνια και το ψάχνουν ακόμα οι ανιχνευτές ταλέντων οδηγικών, η ικανότητα να κατευθύνει τη σφαίρα ή το βέλος στη σημερινή εποχή το αυτοκίνητο προς τα εκεί που κοιτάει. Αυτό όμως δεν είναι κάτι το οποίο φτιάχνεται, είναι κάτι με το οποίο γεννιέσαι. Είναι στο γονιδίωμα του άντρα. Μέχρι πριν από λίγα χρόνια η απόκτηση ενός πολυτελούς και ταχύτατου αυτοκινήτου ήταν το όνειρο χιλιάδων Ελλήνων. Πολλοί μάλιστα έσπευσαν να κάνουν το όνειρό τους πραγματικότητα χρησιμοποιώντας τις οικονομίες τους, αλλά και τα τραπεζικά δάνεια που απλόχερα μοίραζαν μέχρι πριν από λίγα χρόνια οι τράπεζες. Σήμερα το όνειρο αυτό έχει γίνει εφιάλτης. Βλέποντας βεβαίως αυτή την πίστα, λέω ότι καλό θα ήταν όποιος θέλει να έρθει να μάθει και να κάνει τον οδηγό αγώνων έστω και για λίγο, να έρχεται εδώ και να μην το κάνει στους δρόμους της Αθήνας. 100%. Όλης της Ελλάδας βεβαίως. Ποτέ δεν οδηγούμε γρήγορα στον δρόμο. Και βέβαια εδώ στην πίστα έχουμε κάνει και εμείς ένα λάθος για το γύρισμα. Να μπορούν οι τηλεθεατές να μας βλέπουν. Δεν βάλαμε κράνος. Ενώ φοράμε τη ζώνη, έχουμε δεχθεί, είμαστε προσεκτικοί, δεν έχουμε βάλει κράνος. Σούπερ αυτοκίνητα πλέον έχουν και θέλουν ελάχιστοι, γιατί ελάχιστοι μπορούν να τα συντηρήσουν. Το αυτοκίνητο των ονείρων στην εποχή της κρίσης είναι αυτό που σε πάει ταξίδι με μισό ποτήρι βενζίνη. Ο Τάκης Πουρναράκης καλύπτει δεκαετίες στον χώρο του αυτοκινήτου και της Φόρμουλα 1. Με φόντο το πιο γρήγορο αυτοκίνητο που κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, ένα supercar με περισσότερους από 1.200 ύπους, μας μιλάει για την άνοδο αλλά και την πτώση των πολυτελών αυτοκινήτων. Από το πρωί όλοι μας ρωτάνε αυτό ακριβώς το πράγμα. Πια η ερώτηση δεν είναι πώς πάει, πόσο πάει ρε φίλε, αλλά τι καίει. Πλάκα, τι καίει αυτό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν σε ενδιαφέρει, δεν έχει καν στην 911 turbo οικονομόμετρο, ας πούμε, ή κάτι αντίστοιχο. Δεν μετριώνται όλα έτσι, αλλά σίγουρα δεν είναι στο πνεύμα της εποχής. Σωλήνα μακρύ που συνδέεται με το βενζινάδικο. Εντάξει, και ξέρω εγώ ή το δεξαμενόπλαιο κατευθείαν, για το βενζινάδικο μπορεί να μην φτάνει. Βλέποντας το, νοσταλγεί κανείς σε κάποια σημεία και τις καλές εποχές που πραγματικά βλέπαμε πολλά, όχι τέτοια ίσως, αλλά πολλά καλά και ακριβά αυτοκίνητα στους ελληνικούς δρόμους. Τώρα έχει έρθει ο θάνατος των πολυτελών αυτοκινήτων, είναι αυτό που είπες. Κάποτε λέγαμε πόσο τρέχει, τώρα λέμε πόσο καίει. Πάνε αυτά, έτσι. Εγώ θεωρώ ότι παντού υπάρχει μέση λύση. Ήμασταν στο ένα άκρο. Δηλαδή, έβλεπες πολλούς ανθρώπους να έχουν αυτοκίνητα τα οποία δεν μπορούσαν να εκμεταλλευτούν. Σήμερα η οικονομική κρίση φέρνει έναν εξορθολογισμό καταστάσεων. Αλλά έχω ένα ερώτημα πάνω σε αυτή την απάντηση, ρητορικό. Ο Εστέμπαν Γκουτιέρες στα 21 του Μεξικάνος που ξεκινάει με τη Ζάουμπερ μπορεί να εξαντλήσει στα όρια μια Ferrari. Πιθανόν δεν έχει όμως χρήματα να την αγοράσει. Ένας 50άρης που έχει δουλέψει, έχει πετύχει στη ζωή του και θα την πάρει, δεν μπορεί, τρέμει η ψυχή του να βάλει τρίτη, να βάλει τετάρτη. Ποιος είναι πιο ταιριαστός εκεί μέσα? Ναι, αλλά και η ιστορία της ζωής κάπως έτσι είναι. Έτσι. Δηλαδή, αυτό το αυτοκίνητο που λες θα το πάρει ο 50άρης, ο οποίος από ένα σημείο και μετά τα έχει καταφέρει και τα έχει βγάλει. Όμως. Είναι παράτερος εκεί μέσα. Δεν μπορεί. Τι προτείνεις δηλαδή, να μοιράζουμε Ferrari? Αυτή είναι η ισορροπία. Θα έπρεπε να ζούμε τα νιάτα μας με το μυαλό που έχουμε στα γερατιά μας, σωστή της ικανότητας. Ή να ξεκινάμε με τη σύνταξη και να δουλεύουμε αργότερα. Έτσι. Η πίστα, σαν αυτή που συναντήσαμε τον Τάκη Πουρναράκη, εκτός από την ασφάλεια που προσφέρει, έχει ένα ακόμη πλεονέκτημα. Όταν τελειώσεις τη βόλτα σου λοιπόν, δεν χρειάζεται να ψάξεις να παρκάρεις. Το παρκάρισμα και κυρίως το παράνομο παρκάρισμα είναι η βασικότερη ίσως αιτία για το κυκλοφοριακό χάος στους δρόμους της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης και πολλών ακόμη πόλεων. Βγήκαμε λοιπόν στους δρόμους της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης και καταγράψαμε την ελληνική πραγματικότητα σε όλο της το μεγαλείο. Μέσα είναι αποθήκη, ξεφορτώνουν τα λύκες, πράγμα να τους βρούμε. Κάνουν ό,τι θέλουνε. Πού να πάω? Ο οδηγός του φορτηγού θέλει να στρίψει και ο αστυνομικός προσπαθεί να τον ηρεμήσει. Σιωπή! Παρά τα εμπόδια που έχουν τοποθετηθεί στην άκρη του δρόμου, κάποιος ασυνείδητος έχει σταθμεύσει το άσπρο αυτοκίνητο στο σημείο που βλέπετε και για μία ώρα ο δρόμος μπροστά από τις κεντρικές αποθήκες της Αθήνας έχει κλείσει. Τα λύκα είναι! Τι να το κάνω αυτό, το βάλω φωτιά! Τώρα περιμένουμε και εμείς έχουμε μια ώρα από εκεί, έχουμε τα φορτηγά. Γιατί δεν πρέπει να κάνουμε τώρα εδώ εμείς? Τα περιπολικά πηγαίνουν έρχονται και όλοι περιμένουν τον απομηχανής Θεό για να λυθεί το πρόβλημα.
Γερανός όμως δεν εμφανίζεται και ο χρόνος κυλάει. Τα φορτηγά κάνουν γύρω στο τετράγωνο, η αγανάκτηση μεγαλώνει. Και τελικά, μετά από 1 ώρα και 10 λεπτά, ο ιδιοκτήτης του ΙΟΤΑΧΗ μετακινεί το όχημά του και ο δρόμος ανοίγει. Ο συγκεκριμένος οδηγός ήταν παρόν από την αρχή στο επεισόδιο, αλλά απλά αδιαφόρησε. Έκανε τη δουλειά του και μόνο τότε πήρε το αυτοκίνητο να φύγει. Να μας πείτε, επειδή απαγορεύεται εδώ, να μας πείτε 2 λόγια. Έφυγε σαν κύριος σε μία ακόμα ιστορία καθημερινής τρέλας στους δρόμους της Αθήνας. Εδώ που οι οδηγοί παρκάρουν όποτε θέλουν, όπως θέλουν, όπου θέλουν. Στον Πειραιά ένας άλλος οδηγός ήταν ο άτυχος της ημέρας. Παρκάρισμα. Τι παρκάρισμα? Εδώ διπλό. Διπλό. Είμαι μέσα και μου έφερε ο τροχονόμος στην κλίση, θα το πεις, και μου λέει, σε ψάχνω, μου λέει 1 ώρα και είμαι μέσα και με δουλεύει. Τζαλάκωσα. Έτσι να του πεις χαιρετίσματα. Μέσα είμαι, νάτινα. Εδώ έτσι πες του. Τώρα πήρα την κλίση. Τώρα αγόρι μου, μέσα εδώ είμαι και έρχεται και έχει το θράσος να μου πει και ψέματα, μου λέει σε ψάχνω. Και είμαι μέσα εδώ και περιμένω να έρθει ο... Διπλοπαρκαρισμένος όμως. Διπλό, ναι, αλλά δεν ενοχλώ. Μόλις ενοχλήσω θα σηκωθώ να φύγω. Αλλά άσε μην άξιο και βρίζω τώρα πάλι, να τους πεις έτσι, θέλω να πάω στην τροχέρα, δεν πάω. Νάτι να του πεις. Δηλώνει διπλοπαρκαρισμένος για ώρα, αλλά δεν βγήκε από το αυτοκίνητο. Κι όμως παραπονιέται, ο τροχονόμος τον έγραψε. Και έρθει και μου την έφερα από το παραθυράκι. Είναι ντροπή να του πεις. Τι σας έχει γράψει, γιατί σας έγραψε? Δεν το κοίταξα από την τζαντίλα μου. Όχι, δεν το ανοίγω καθόλου. Γιατί είχε το θράσος να μου το φέρω από το παραθυράκι και να μου πει σε ψάχνω 1 ώρα και είμαι μέσα. Σε λεωφόρο είστε εδώ πάνω στη γραμμή. Γιατί δεν περνάει, κοίτα εκεί. Εκείνα δεν τα πήραξε ρε παιδί μου 1 ώρα εκεί πέρα το πρωί. 1-2 πάνω στη γωνία. Δηλαδή ό,τι γουστάρει κάνει. Πόσες ώρες είστε? Πόσο? Είμαι 1 ώρα και περισσότερο. 1 ώρα και περισσότερο είναι. Κάποιοι άλλοι μπροστά του έχουν τριπλοπαρκάρει. Η λεωφόρος που οδηγεί στο μεγάλο λιμάνι γίνεται στενάκι. Και για όλα φταίει τι άλλο? Η κρίση. Στην Ελλάδα όπως είμαστε, άμα δεν είσαι τρελός, δεν επιζείς. Υπάρχουν και οι επαγγελματίες της παράνομης στάθμευσης. Οι οδηγοί των φορτηγών διανομής. Πάρκινγκ τους είναι ο δρόμος και αντίπαλός τους ο χρόνος. Είναι βιαστικοί. Πού να βρουν, λένε, νόμιμη θέση στάθμευσης. Πουθενά δεν υπάρχει, φιλαράκι. Πουθενά δεν υπάρχει. Δεν μπορούμε να παρκάρουμε, δεν μπορούμε να ξεφορτώσουμε πουθενά. Σταματάμε μέσα στη μέση του δρόμου. Όλα τα σούπερ μάρκετ, όλα τα μίνι μάρκετ, όλα τα μαγαζιά. Δηλαδή υποφέρουμε. Έχουμε τον κύριο εκεί που θέλει να ξεφορτώσει. Έτσι. Τα ΙΟΤΑΧΗ μπαίνουν συνέχεια δεξιά. Εμείς έχουμε καθυστέρηση, ο κόσμος διαμαρτύρεται. Καθημερινό φαινόμενο. Αλλά πρέπει να εξυπηρετείται και το επιβατικό κοινό και εμείς να μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα, μπήκαν σε κεντρικές γειτονιές παρκόμετρα και η δημοτική αστυνομία κόβει συνεχώς κλήσεις. Πολλές φορές όμως την πληρώνουν τελικά οι πεζοί. Στην άκρη του δρόμου, βλέπετε, στη διέλευση πεζών δεν υπάρχει παρκόμετρο. Με αυστηρότερες ποινές έγινε προσπάθεια να μπει τέλος και στην αναρχία στους δρόμους. Η παραβίαση ερυθρού σηματοδότη μπορεί να κοστίσει ζωές και τιμωρείται με αφαίρεση διπλώματος και πρόστιμο μεγαλύτερο από το βασικό μισθό. Όπως βλέπετε όμως στη λεωφόρο Κηφισού, κάποιους οδηγούς δεν τους σταματάει τίποτα. Έτσι είναι τα πράγματα. Δεν είναι για γέλια, είναι επικίνδυνο. Προσέχουμε, εντάξει, είναι λάθος. Είναι λάθος. Και για αυτές τις σοβαρές τροχές παραβάσεις, πολλοί οδηγοί λένε ότι φταίει τι άλλο, η κρίση. Γιατί η αντίληψη δεν είναι ίδια όταν έχεις επικραμμένος από 15 μεριές. Λογικό δεν είναι? Οι Έλληνες έχουν γίνει πιο ανήσυχοι στο τιμόνι και βιαστικοί, με αυτοκίνητα κακοσυντηρημένα λόγω έλλειψης χρημάτων. Τα δυστυχήματα δεν μειώνονται, παρότι η κίνηση στους δρόμους έχει ελαττωθεί κατά 20%. Σας διακόπτω, τι κάνετε? Για το κινητό και την οδήγηση ρωτάω, είναι επικίνδυνο. Είμαι στο φανάρι, όχι δεν το χρησιμοποιώ, είμαι στο φανάρι και μίλαγα. Μόλις ανάψει πράσινο. Μόλις ανάψει πράσινο θα μιλάω πιο πολύ, δεν γίνεται διαφορετικά. Πάντα, κοίταξε, είναι και αυτό ένα μέσο να πούμε που δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, φιλαράκι, πάντα θα μιλάμε.
Ανήσυχος και βιαστικός οδηγός υπήρξε σίγουρα και ο Τάσος Μαρκουίζος, στα βουνά όμως όπως λέει, όχι στους δρόμους. Ο θρυλικός Ιαβέρης των αγώνων ταχύτητας, αφού σταμάτησε να τρέχει στα ράλι, έχει αφιερώσει τη ζωή του στην ασφαλή οδήγηση. Μας ακολούθησε στο δρόμο. Δεν έχει δικαιολογία γιατί έχει καλή διάρκεια. Και κορνάρει κιόλας ο άλλος. Πορτοκαλί, 2 κόκκινα, 3 κόκκινα, 3 κόκκινα και 1 κάρο πορτοκαλί, εντάξει. Καθημερινά είναι απόπειρες φόνου όλα αυτά. Τι είναι. Είναι θέμα νου και συνείδηση, τίποτα άλλο. Το πορτοκαλί φανάρι στην Ελλάδα σημαίνει επιταχύνω, ενώ στην Ευρώπη σημαίνει επιβραδύνω. Έτσι, δηλαδή είμαστε από λάθος πλευράς στο στόχο. Κοιτάμε ανάποδα τα πράγματα. Τον Ιαβέρη το ξέρετε? Οδηγός αγώνων. Παλιός οδηγός αγώνων. Το θαυμάζετε? Τον έχω δει και πολλές φορές, ναι. Πήγαινε γρήγορα, καλά. Δυνατός πολύ. Φορούσε πάντα ζώνη όμως. Εσείς? Εμείς έχουμε συνηθίσει έτσι, λάθος βέβαια. Κακή παιδεία μπορώ να πω. Εντάξει, έχουμε συνηθίσει λάθος. Μικρές διαδρομές και δεν τη φοράμε. Ναι, κοίταξε, δεν έχει κάνει κανένα συμβόλαιο ότι σε μικρή ή σε μεγάλη διαδρομή θα προκύψει ένα ατύχημα που δεν θα φταίει. Ιδίως κάποιος άλλος. Εγώ θα σου σχολιάσω απλώς ότι έχει βάλει το παιδί του πίσω χωρίς κράνος και αν πέσει κάτω θα έχει καταδικάσει το παιδί του σε θάνατο. Δες και τον πιτσιρικά εδώ, όριστε. Δες και τον άλλο, χωρίς κράνος. Για το κράνος. Το κράνος. Το έχω πίσω, γιατί μιλάγα στο τηλέφωνο. Α, οδηγούσατε, μιλάγατε στο τηλέφωνο, το κράνος. Είχα σταματήσει, φίλε. Το κράνος μπαγκαζιέρα. Ναι. Πάντα. Όχι, το φοράω, φίλε. Συχνά ή... Όχι, συνέχεια. Η παραβίαση του στόπ, η υπερβολική ταχύτητα, η οδήγηση χωρίς ζώνη ασφαλείας και όλα αυτά τα πράγματα τα οποία αναφέρονται στον κώδικα οδικής κυκλοφορίας δεν είναι αιτία θανάτου και δυστυχίας και τραυματισμού. Αυτά όλα που βλέπεις είναι συμπτώματα. Δηλαδή το να περάσει κόκκινο φανάρι δεν είναι η αιτία. Η αιτία είναι ότι είσαι ανόητος. Στοπ και απαγορευτικό αριστερά. Εντάξει, το στοπ το ισχύει, περιμένουν από ό,τι βλέπεις στάνταρ. Το αριστερά θα έπρεπε για μένα να φροντίσει η τοπική αυτοδιοίκηση, αφού είναι δεδομένο ότι δεν έχουν άλλο τρόπο να εξυπηρετηθούν, να βρουν έναν τρόπο με ένα φανάρι, με πορτοκαλί που αναβοσβήνει αριστερά και να τους αφήσει με την ευθύνη τους να στρίψουν. Γιατί αυτή τη στιγμή σήμερα προκαλείς την παραβατικότητα η οποία μπορεί να καταλήξει και στο νοσοκομείο. Ό,τι θέλει να συμβαίνει τώρα, έχουμε τρελαθεί όλοι. Ας τον ειδοποιήσουμε για αυτό που έκανε, ότι ενοχλεί. Η αναρχία στους ελληνικούς δρόμους, ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει με το παράνομο παρκάρισμα, γέννησε πριν 8 χρόνια περίπου και το κίνημα του Γάιδα. Δεν είναι κάποιοι που θεωρούν ότι πρέπει να αρχίσουμε όλοι και πάλι να κυκλοφορούμε με γαϊδούρια, αλλά είναι εκείνοι που θεωρούν γαϊδούρια όλους όσοι παρκάρουν παράνομα. Και τους το δείχνουν με τον πιο χαρακτηριστικό τρόπο. Εδώ για να τον βλέπει και ο κόσμος που περνάει. Βλέπουμε μπροστά μας κάποιον που έχει παρκάρει και ακριβώς κλείνει τη δίωδο σε όποιον θα περνούσε από την φτιαγμένη ράμπα για να μπορούν να περνάνε ακόμη και οι ανάπηροι. Όπως λένε όμως οι εμπνευστές του κινήματος, το μόνο που διασύρεται από όλη αυτή τη διαδικασία είναι η φήμη του φτωχού ζώου, το οποίο στην πραγματικότητα δεν ενοχλεί ποτέ. Δείτε τώρα τι συμβαίνει όταν εκείνοι οι οποίοι κέρδισαν με την αξία τους το αυτοκόλλητο γάιδαρος επιστρέφουν στο αυτοκίνητό τους και διαπιστώνουν ότι έχουν παραλάβει το βραβείο τους. Για την ακρίβεια, έχουν βρει το βραβείο τους κολλημένο πάνω στο αυτοκίνητό τους. Τις δικαιολογίες που θα ακούσετε τις έχουμε πει πάνω κάτω όλοι μας. Παρκάρω που γουστάρω. Καλά μου κάνανε. Το έβαλα για λίγο, τα άφησα, εντάξει, τι να κάνω. Λίγο είστε, τουλάχιστον μισή ώρα εδώ, και. Όχι, πιο λίγο. Πιο λίγο. Το μετρήσατε. Πάντως κλείνετε τη ράμπα εδώ, δεν μπορούμε. Ξέρω, ναι, το είδα. Δεν έχετε πρόβλημα, καλά σας κάνανε λέτε. Καλά μου κάνανε. Εσείς λέτε είστε γάιδαρος ας πούμε ή όχι? Δεν είμαι που τα άφησα εδώ στη ράμπα. Είμαι. Α, είστε? Βέβαια, τι. Γιατί έχετε κλείσει μια διάβαση εδώ. Πού είναι η διάβαση εδώ? Εδώ είναι η διάβαση πεζών και δεν μπορεί να περάσει κανένας. Εδώ δεν έχει καμία διάβαση, σκουπίδια είχε πριν. Όχι δεν έχει, έχει από εδώ και από εκεί. Πού είναι ρε παιδιά η διάβαση εδώ? Δείξτε μου τη διάβαση. Διάβαση και δεν μπορούσε να περάσει προηγουμένως μια κυρία με ένα καροτσάκι της Λαϊκής, ένας ανάπηρο. Είναι διάβαση πεζών εδώ. Ναι, έχω αφήσει το μωρό μου τον νεογέννητο, θέλω να πάρω ένα πιστοποιητικό. Ναι, αλλά είναι διάβαση πεζών. Περνάνε από εδώ ανάπηροι, περνάνε κυρίες με καροτσάκια. Μόλις έφυγε μια κοπέλα από εδώ. Δεν θα κλείσουν εδώ πέρα τον δρόμο. Θα προχωράνε και τα καροτσάκια και οι κυρίες. Δεν πέρασε δευτερόλεπτο και έφυγε μια κυρία που είχε παρκάρει εδώ και δεν μπορούσε να περάσει καροτσάκι. Και εγώ σου είπα ότι δεν θα παρκάρω αν δεν περνάει καροτσάκι. Ο μύθος του δρόμου θέλει τις γυναίκες να είναι οι χειρότεροι οδηγοί.
Κάτι τέτοιο δεν ισχύει, όπως ακούσατε άλλωστε να λέει και ο διοικητής της τροχέας, αφού μπορεί οι γυναίκες να ευθύνονται για περισσότερα μικροατυχήματα, για τα μεγάλα και σοβαρά όμως, κύριοι υπεύθυνοι είναι οι άνδρες. Απευθυνθήκαμε σε δύο κυρίες που αντιπροσωπεύουν δύο τελείως διαφορετικές πλευρές της γυναικείας οδήγησης για να μας μεταφέρουν τις εμπειρίες αλλά και την καθημερινότητά τους στο τιμόνι. Η πρώτη είναι η Παναγιώτα Δελαγραμμάτικα, που είναι οδηγός αγώνων και έχει λάβει μέρος σε δεκάδες διοργανώσεις. Η δεύτερη είναι η παρουσιάστρια του Α Μαρία Ηλιάκη, η οποία πήρε το δίπλωμά της πριν από λίγες ημέρες και εκδηλώνει τώρα στους δρόμους τις παιδικές ασθένειες της νέας και άπειρης οδηγού. Άφησε το προγιά σιγά σιγά. Σιγά σιγά άφησε το. Μια χαρά είδες. Όχι, δεν φοβάσαι. Άσε λίγο τα προγιά σου. Λίγο τα προγιά σας. Λίγο το σουβλέκι, το σουβλέκι. Κονοφύρο. Άσε το σουβλέκι, το σουβλέκι. Σιγά σιγά, σιγά, έτσι. Μην ανησυχείς. Και πιο σιγά άμα θες. Και λίγο φρένο. Έτσι. Είδες. Δεν είναι δύσκολο, τόσο να πηγαίνεις. Μια χαρά. Λίγο φρενάκι εδώ για να στρίψεις. Είδες. Μια χαρά δεν είναι. Λίγο γκάζι, θα σβήσει, λίγο γκάζι. Λίγο γκάζι. Να ανησυχείς. Τώρα θα τρέξω. Τώρα ευθεία. Όχι πολύ γιατί... Εκεί. Μια χαρά είναι. Μπράβο Μαρία. Μου αρέσει πολύ καλή. Λίγο κάτσε, θα σβήσει. Λίγο κάτσε. Ωραία. Μας έσβησε. Πολύ ωραία. Δηλαδή αυτό άπαξ και σου σβήσει, σου σβήσε. Όχι, ένα πρόβλημα με το δυναμό αυτό και... Ωραία. Μας έσβησε. Γιώτα, πόσα χρόνια οδηγείς? Οδηγώ από 8 ετών. 8 ετών. Δηλαδή, συνολικά. 20 χρόνια περίπου. Μαρία, πόσο καιρό οδηγείς? Συνολικά. Ένα μήνα. Κι άλλο ένα μήνα μαθήματα, 2 μήνες. 2 μήνες. 8 ετών πώς ξεκίνησες? Με τα κάρτα ο πατέρας μου, μια Κυριακή αποφάσισε να μας πάει στην πίστα Σποπύργου για να δούμε τα αυτοκινητάκια, έτσι τα έλεγε τότε. Πήγα με την αδελφή μου εκεί, τα είδα εγώ. Ήθελα να οδηγήσω. Του λέω, θα μου νοικιάσεις? Τα ερωτεύτηκε. Λέω, θα μου νοικιάσεις? Ναι. Μπήκα και εγώ και η αδελφή μου μέσα και κάναμε. Μετά πηγαίναμε κάθε Κυριακή. Εσύ γιατί δεν έκανες κάρτα μικρή? Εγώ δεν έμπαινα ούτε στα συγκρόμενα. Στο Λούνα Πάρκ είχα πρόβλημα. Δεν μπορούσα ποτέ να. Αισθανόμουν, ρε παιδί μου, δεν μπορούσα να το κομμαντάρω το αυτοκίνητο. Και ασυναίσθητα μικρή και αργότερα μεγαλώνοντας, δεν το αγάπησα. Το αυτοκινητάκι στα συγκρόμενα, έχεις θέμα? Είχα θέμα και με το αυτοκινητάκι στα συγκρόμενα. Μετά αισθανόμουν έτσι όπως έβλεπα, ας πούμε, όλους τους συνοδηγούς, τους διάφορους ταξιτζίδες, τους διάφορους φίλους μου που με πηγαίνανε, τους είχα φορτωθεί τόσα χρόνια. Έβλεπα, ρε παιδί μου, ότι. Δεν μπορούσα να καταλάβω πώς συγχρονίζουν το πόδι με το χέρι και το μυαλό, πώς βλέπουν από τους καθρέφτες, πώς δεν έρχονται όλοι κατά πάνω τους και μου φαινόταν όλο αυτό ένα βουνό. Ένα τεράστιο πράγμα. Ένα τεράστιο και περνούσαν τα χρόνια. Σε σένα πάλι δεν περνούσαν τα χρόνια. Φαντάζομαι στα 18, Νταν, πήγες και πήρες δίπλωμα. 18 και μία εβδομάδα το είχα το δίπλωμα. 18 και μία εβδομάδα. Αλλά οδηγούσα από τα 16, έκανα προπόνηση μεταγωνιστικά τα 16 μου. Και έχεις πάρει μέρος σε αγώνες. Ναι. Τους θυμάσαι, τους μετράς, περίπου πόσους? Όχι, είναι πάρα πολύ. Από 8 ετών. Με διακρίσεις? Και την πρώτη κιόλας χρονιά στα καρτ πήρα το πρωτάθλημα, το Πανελλήνιο. Το πρωτάθλημα. Εσύ τώρα τι πρωτάθλημα έχεις πάρει? Νομίζω Μούτζας. Έχεις φάει? Έφαγα την πρώτη μέρα που πήρα, πήρα το αυτοκίνητο γιατί έπρεπε να κάνω μια διαδρομή την οποία δεν την είχα συνηθίσει. Επειδή ήταν η αλλαγή του ραδιοφώνου που αλλάξαμε ραδιοφωνικό σταθμό και έπρεπε να διασχίσω όλη την εθνική για να φτάσω στην Έκηψιά. Και το προηγούμενο βράδυ την είχα κάνει τη διαδρομή στο μυαλό μου. Και την είχα, ρε παιδί μου, θεωρούσα ότι την είχα αποτυπώσει καλά. Και κάποια στιγμή, έτσι όπως μπαίνω στη Συγκρού, με πόνο καρδιάς και προσπαθώ να βγω στην εθνική. Δεν έχω καταλάβει ότι κατά λάθος είμαι στη μεσαία και πηγαίνω με 70. Και εντάξει. Έχεις πιάσει τα 70. Και τα 100. Έπιασες τα 100. Βέβαια, στην Αττική Οδό. Μου αρέσει πάρα πολύ η Αττική Οδός γιατί έχει σωστά τις λωρίδες, σου λέει είναι σωστά η έξοδος. Με την εθνική έχω ένα θέμα. Πάει πολύ μούτζα. Αυτές τις 2 εβδομάδες που είμαι στο δρόμο δεν με έχουν αντιμετωπίσει πάρα πολύ άσχημα. Θες γιατί είναι το νι πίσω και κάπως. Έχεις βάλει νι? Έχω βάλει. Την πρώτη μέρα δεν είχα προλάβει να το πάρω και έφαγα τις μούτζες στην εθνική. Με τον νι δεν έχεις βάλει φάει μούτζες? Με τον νι δεν τρώω μούτζες. Ξέρεις ποτέ έτρωγα πολύ βρυσίδι όταν μάθαινα να οδηγώ. Που ήμουνα με το εκπαιδευτικό. Είμαι στην
στην εθνική και τους βλέπω τους άλλους και τρέχουνε, περνάνε. Με πόσα πάνε, ρε παιδάκι μου. Με πόσα πάνε λοιπόν? Η άλλη φυσιολογική οδήγηση. Με πόσα πας εσύ στον δρόμο? Εγώ δεν τρέχω στον δρόμο καθόλου. Είμαι πολύ προσεκτική. Τρέχεις μόνο εδώ? Είμαι πολύ. Ναι. Είναι αλήθεια αυτά που λένε για τις γυναίκες οδηγούς? Δηλαδή και εσύ τώρα που το αντιμετωπίζεις ως γυναίκα στον δρόμο, βλέπεις πολλές γυναίκες οι οποίες δεν είναι καλές στην οδήγηση και βλέπεις και άντρες? Βλέπω και άντρες και γυναίκες. Και άντρες και γυναίκες. Και βλέπω και γυναίκες που είναι πολύ προσεκτικές. Πόσες φορές σου έχει τύχει να δεις έναν άντρα ο οποίος δεν ξέρει να οδηγάει καλά και να λες, να θες να του πεις εσύ, ας πούμε, από την πλευρά σου, πήγαινε κάτσε σπίτι σου επιτέλους? Πάρα πολλές φορές. Πώς αντιμετωπίζουν οι άντρες στον δρόμο? Εμένα ακριβώς όπως αντιμετωπίζουν όλες οι γυναίκες και οι ίδιες Ξανθιές. Δεν έχω καμία διαφορά. Δηλαδή? Ακριβώς το ίδιο. Τι ατάκες έχεις ακούσει? Πάρα πολύ, δεν θέλω να σου πω. Όλα. Και μέχρι να πάω να πλύνω και πιάτα, όλα. Την ατάκα με τα πιάτα την έχεις ακούσει? Πάρα πολύ. Όλα. Δεν βλέπουν καμία διαφορά. Ό,τι και να κάνεις και λίγο λάθος να κάνεις, άμα δουν γυναίκα και ιδίως Ξανθιά, την είναι πάτησες. η προκατάληψη δηλαδή. Αν δουν άντρα όμως που κάνει ένα λάθος, μπορεί και να μην ασχοληθούν. Να πούνε, έκανε ένα. Εμάς έχουν μην δουν Ξανθιά και γυναίκα. Δηλαδή για τα πιάτα σε έχουν στείλει πολλές φορές, έτσι. Και φαντάζομαι έχεις ακούσει και διάφορα άλλα όμορφα στον δρόμο. Εσύ τι έχεις καταλάβει? Σε μένα δεν έχει μιλήσει ποτέ κανένας άσχημα. Βασικά έχω κλειστά και τα παράθυρα. Δεν θέλω να ακούω. Δεν ακούς δηλαδή? Οπότε μάλλον δεν ακούω. Μάλλον λένε, σίγουρα λένε κάτι. Αλλά γενικώς επειδή ακόμα ξέρεις είμαι άπειρη και δεν το έχω και φοβάμαι και προσέχω και κοιτάω πάντα αριστερά-δεξιά και είμαι πολύ προσεκτική. Θεία κοιτάς ή μόνο αριστερά-δεξιά? Και θεία κοιτάω, ναι. Δεν έχω φάει πολύ βρυσίδι. Το ξέρω, σταμάτα, Αντώνη, κοιτάω ευθεία. Το πολύ βρυσίδι το έφαγα όταν μάθαινα. Τη μούτζα γιατί την έφαγες? Τη μούτζα πότε? Στην εθνική, ναι. Σου είπα. Γιατί πήγαινα με 70 στη μεσαία. Και ήρθε ο άλλος από τα αριστερά. Και ήταν ένας. Ναι, όχι. Θέλανε προφανώς να πάνε πιο γρήγορα οι άνθρωποι και εγώ έπρεπε να είμαι δεξιά. Και γιατί δεν ήσουν δεξιά? Γιατί μπερδεύομαι λίγο με τη δεξιά λωρίδα. Να σου πω. Δεν είναι σωστά δομημένη η εθνική, πιστεύω. Η εθνική φταίει. Ναι, η εθνική φταίει. Ναι. Γιατί είναι μερικές έξοδοι που είναι πολύ απότομοι. Και φοβόμουν να μην βγω κατά λάθος σε κάποια έξοδο. Μάλιστα. Γι' αυτό πήγαινα στη μεσαία. Ναι, και πολλές μούτζες έτρωγα και όταν μάθαινα. Γιατί λέγαν όλοι, έλα μωρέ τώρα μαθαίνεις, πήγαινε σπίτι σου. Εκεί είχα ακούσει πολλά. Εσύ τώρα πώς πήρες απόφαση να μάθεις να οδηγείς? Βασικά κουράστηκα να είμαι εξαρτημένη από τους άλλους να με πάνε και να με φέρουνε. Πολλά λεφτά στα ταξί, πάρα πολλά λεφτά. Έχω δώσει μια περιουσία, θα είχα πάρει 3 αυτοκίνητα. Και δεν ξέρω πώς ξαφνικά μου έγινε αυτό το κλικ. Μου γύρισε στο μυαλό και αισθάνθηκα μια αυτοπεποίθηση περίεργη. Ναι. Και πήγα και πήρα το δίπλωμα. Και έχει αλλάξει η ζωή μου, έτσι δεν υπάρχει. Διάβασες τις εξετάσεις? Βεβαίως, διάβασα. Λάδωσες μετά? Όχι, δεν λάδωσα. Το ορκίζομαι. Δεν λάδωσα, γιατί δεν ήθελα να βγει κάποιος και να πει Λιάκη λάδωσε. Και πήγες πόσες φορές και πέρασες? Μήπως την πέρασες με την πρώτη? Μία! Με την πρώτη. Με την πρώτη πέρασα, ναι. Χωρίς να έχεις μέσο? Όχι, κανένα μέσο. Και επίσης, συγγνώμη που σας διακόπτω, στα σήματα δεν έκανα κανένα λάθος. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Φοβάμαι πολύ τους μεθυσμένους. Πάρα πολύ. Αυτούς που μιλάνε στο κινητό. Δηλαδή πάρα πολλούς? Πάρα πολλούς, ναι. Και αυτούς που τρέχουν και αυτούς που κάνουν κόντρα. Μηχανάκια. Και τα μηχανάκια τι? Τα φοβάμαι. Έτσι που μπαίνουνε. Κλακ, κλακ, κλακ. Ναι, να προσέχεις με τα μηχανάκια γιατί. Ναι, και εγώ να προσέχω και αυτοί να προσέχουνε. Ναι, εσύ κινδυνεύεις να τον πατήσεις. Να το ξέρω, αλλά εγώ τους προσέχω. Αλλά να προσέχουν και αυτοί, ρε παιδί μου. Γιατί μερικοί νομίζουν να κάνουν κάτι πολύ περίεργα, έτσι μου χώνονται. Και δεν μπορείς να τους βλέπεις πάντα. Υπάρχει ρατσισμό στον δρόμο στη γυναίκα? Πολύ ρατσισμός. Και λάθος αυτοί να κάνουν, τα ρίχνουν στη γυναίκα. Εσύ πώς αντιδράς όταν κάποιος αρχίζει και σου φωνάζει? Εγώ νευριάζω. Νευριάζεις και τι κάνεις? Μπορεί και να τσακωθώ. Έχεις κατέβει από το αυτοκίνητο? Δεν έχω κατέβει γιατί φοβάμαι, αλλά με ενοχλεί γενικά να σου μιλάνε άσχημα στον δρόμο. Η αγένεια με ενοχλεί. Είτε κάνω λάθος είτε δεν κάνω. Δεν θέλω να μου κάνουν. Υπάρχουν δύο τρόποι αντίδρασης και δύο τρόποι αντίδρασης των γυναικών. Ο ένας είναι εκείνη που τρομάζει, φοβάται και κλείνει το στόμα, και η άλλη η οποία κατεβάζει παράθυρο και απαντάει. Δεν φοβάμαι. Μόνο αυτό θα σου πω, τίποτα άλλο. Δεν φοβάμαι. Κατεβάζεις παράθυρο και απαντάς λοιπόν. Εσύ. Δεν φοβάμαι. Εσύ τι θα κάνεις, παιδί μου, αν αρχίσει κάποιος να σταχώνει? Εγώ, παιδιά, θα κλείσω τα παράθυρα, θα βάλω τις ασφάλειες και θα φύγω. Δεν μπορώ, φοβάμαι. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι άλλο. Μπορεί να έχει νεύρα. Ο κόσμος έχει πάρα πολλά νεύρα τα τελευταία 2 χρόνια. Με το έτσι που θα του πεις αρπάζεται.
Έχει τύχει σε φίλη μου γυναίκα οδηγό να έχει κατέβει άνθρωπο στο αυτοκίνητο επειδή του έκανε μια παρατήρηση. Ήμουν εγώ συνοδηγός και την ταρακουνούσε άντρα έξω από το αυτοκίνητο. Δηλαδή γίνονται περίεργα πράγματα. Δεν είναι να απαντάς, πρόσεχε. Αν σε πιάσει. Μέχρι να κατέβει θα έχει φύγει. Θα έχει φύγει. Θέλω να μην κολλήσει την κίνηση. Αν έδινες μια συμβουλή σε μια νέα οδηγό, γυναίκα επίσης, όπως είναι η Μαρία, τι θα της έλεγες, τι να προσέχει? Να κοιτάει πάντα τους καθρέφτες της, να μην μιλάει στο κινητό, να μην τρέχεις. Δεν μιλάς στο κινητό ακόμα γιατί είσαι ψαρωμένη. Νομίζω, παιδιά, το φοβάμαι τόσο πολύ αυτό, δεν μπορώ να το φανταστώ. Πώς γίνεται να μιλάνε στο κινητό και να οδηγούνε. Δεν ξέρεις να αλλάξεις λάστιχο, τι ρωτάς? Είσαι καλά, καλέ. Πού να το μάθω? Υποτίθεται ότι μπορείς να το μάθεις όταν ξέρεις δίνεις... εσύ. Ναι, ξέρω να αλλάξω. Ωραία. Εσείς ξέρετε, Παναγιώτα. Αν είναι μέρα θα το κάνω, αν είναι νύχτα δεν θα βγω ποτέ από το αυτοκίνητο. Μόνη μου σε μια ερημιά να αλλάξω λάστιχο. Όχι, παιδιά, εγώ δεν μπορώ, δεν θα το κάνω ποτέ. Η μπαταρία, ξέρεις που είναι στο αυτοκίνητο? Η μπαταρία, βεβαίως. Πού είναι? Είναι ένα κόκκινο σημαδάκι μπροστά. Που ανάβει. Όχι, μέσα στο αυτοκίνητό σου που είναι η μπαταρία. Μέσα στο αυτοκίνητο. Είναι όπως ανοίγεις το καπό, ναι. Μπροστά, εκεί κάπου δεξιά. Την έχεις δει, ξέρεις να την ξεχωρίσεις δηλαδή? Εντάξει, ρε παιδί μου, τώρα κι εσύ ναι, δεν είναι ένα κουτάκι. Επειδή υπάρχει Έλληνας που δεν κάνει παραβάσεις στον δρόμο, Ναι, ποιες είναι οι εγώ κάνω. σημαντικότερες παραβάσεις που κάνεις, οι πιο συχνές? Αν είναι μικρό στενό που απαγορεύεται, θα μπορεί να πάω. Ένα άλλο. Την αλήθεια θα λες. Αν βιάζομαι πολύ και είναι άδειος ο δρόμος, μπορεί να περάσω κόκκινο με πολύ προσοχή. Τρίτο. Συγγνώμη. Πες. Εδώ λέμε... Όχι πολύ συχνά, γιατί θα νομίζω ότι το έχω κάνει μία φορά. Εντάξει, πάνω κάτω όλοι μας το έχουμε κάνει, γι' αυτό μην ανησυχείς καθόλου. Όριο ταχύτητας? Στην πόλη. Στην πόλη το νόμιμο. Δεν τρέχω ποτέ, δεν τρέχω. Προσπέραση από δεξιά. Έλα, δεν είμαι τροφονόμος, μπορείς να λες την αλήθεια. Έχει τύχει να τα κάνω, αλλά το καταλαβαίνω και ξέρω ότι μπορεί να είναι λάθος. Με το παρκάρισμα πώς θα πας? Είμαι πολύ καλή στο παρκάρισμα. Είσαι. Εσύ πώς θα πας με το παρκάρισμα? Και εγώ παντού, πάρα πολύ ωραία παρκάρω, έχω παντού θέσεις. Πολύ ωραία. Στο σπίτι σου που παρκάρεις? Έχω και εκεί πάρκινγκ. Έχεις παρκάρει, έχεις χρειαστεί να παρκάρεις τώρα? Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο το πήρα το αυτοκίνητο και έκανα γύρω-γύρω στο τετράγωνο και όπου έβρισκα άδεια θέση το πάρκαρα. Έκανες practice δηλαδή? Έκανα practice, ναι. Εντάξει, δεν είναι πολύ δύσκολο. Το παρκάρισμα ήταν που το έκανα αμέσως και στο μάθημα, όχι στο μάθημα, στην εξέταση εκείνη τη μέρα. Ενθουσιάστηκαν οι εξεταστές μου το παρκάρισμά. Ήσουν καλή δηλαδή? Ήμουν πάρα πολύ καλή. Κάνεις μία το τιμόνι έτσι, τσακ, μπήκε, κάνεις μία έτσι. Τι παράβαση έχεις κάνει μέχρι τώρα? Τίποτα. Δεν μπορεί. Δεν είναι. Ναι, μια φορά κατά λάθος δεν το είδα ότι έγινε κόκκινο και το πέρασα. Έγινε μόνο του, Ρε παιδί μου, εντάξει. Νόμιζα δεν υπολόγιζα σωστά την απόσταση και το έβλεπα πορτοκαλί και λέω θα το προλάβω. Αλλά το πέρασα με κόκκινο. Μόνο αυτό. Στα stop σταματάω πάρα πολύ καλά. Απότομα? Όχι, σιγά σιγά. Κοιτάω πάντα. Όχι, είμαι πολύ καλή μετά. Στα σήματα τα ακολουθώ όλα σωστά τους κανόνες οδικής. Άρα ξεψαρώνεις σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Όταν μπαίνω στο αυτοκίνητο έμεινε νιώθω άλλος άνθρωπος. Τώρα, στην μεγάλη συζήτηση που ανοίγει κατά καιρούς για το ποιοι δημιουργούν τα προβλήματα στους ελληνικούς δρόμους, ο καθένας δείχνει προς διαφορετική κατεύθυνση. Εκτός από το debate μεταξύ ανδρών και γυναικών για το ποιος προκαλεί τα περισσότερα προβλήματα, υπάρχει και ένα ακόμη. Ποιοι είναι χειρότεροι στο δρόμο, οι νέοι και θερμόαιμοι ή οι ηλικιωμένοι με τα αργά αντανακλαστικά? Αναζητήσαμε λοιπόν εκπροσώπους και των δύο κατηγοριών. Ο Σταμάτης Κατσίμης είναι νέος, είναι όμως ήδη βετεράνος οδηγός, καθώς συμμετέχει από μικρό σε αγώνες. Διαθέτει ένα πολύ γρήγορο αυτοκίνητο, δεν αρνείται ότι βάζει βαριά το πόδι του στον γκάζι και μιλάει για την συμπεριφορά των νέων στον δρόμο. Τι τους συμβουλεύει? Τους λέει αν θέλουν να βγάλουν την ορμή τους με το αυτοκίνητο, ας το κάνουν τουλάχιστον στις πίστες. Από τις κλασικές παραβάσεις του Έλληνα, ποιες κάνει συνήθως? Λίγο με την ταχύτητα, αλλά νομίζω ότι και τα όρια ταχύτητας είναι σε τέτοια επίπεδα που δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα με τα σημερινά αυτοκίνητα. Και δεν είμαι πολύ φιλικός με το flash, δηλαδή αν θα κάνω κάποια προσπέραση δεν πολύ ασχολούμαι. Τώρα εσύ έχεις οδηγήσει σε διάφορους δρόμους, σε διάφορους αγώνες, σε διάφορες πίστες. Ποιος δρόμος σε τρομάζει στην Αθήνα? Να λες ότι όπα, εδώ είναι χειρότερα από όπου έχω πάει. Ποιος δρόμος σε τρομάζει? Υπάρχει και ένα παράδειγμα από έναν οδηγό της Φόρμουλα 1, τον Weber, που ήρθε στην Αθήνα και έπρεπε να παρευρεθεί στην Πάτρα σε κάποιο event. Και έκανε την κορή του πατρόν, έκανε το λάθος να κάνει αυτό το δρόμο. Και ζήτησε ελικόπτερο για την επιστροφή. Οπότε είναι νομίζω το πιο κλασικό παράδειγμα. Αν μπορείς να δώσεις μια συμβουλή σε έναν άνθρωπο της ηλικίας σου, ο οποίος είναι λίγο ενθουσιώδης με την οδήγηση, είναι και λίγο
το βράδυ να πάω να κάνω την κόντρα μου φανάρι. Είναι και λίγο να πάμε στα λιμανάκια ή όπου αλλού να στρίψουμε και να δούμε πώς θα πάει. Τι θα του έλεγες? Τα παιδιά είναι κρίμα ακόμη και σήμερα να χάνονται από οδηγικά έτσι σφάλματα, είτε έχει να κάνουν με το ποτό, που αυτό είναι νομίζω ένα από τα κυριότερα θέματα των νέων. Τουλάχιστον αυτό δηλαδή, να μείνει το ποτό μακριά από την οδήγηση. Ο κύριος Εμίλιος Λογιότατος από την άλλη είναι 89 ετών. Παρά τα χρόνια του όμως χρησιμοποιεί καθημερινά το αυτοκίνητό του στους δρόμους της Αθήνας, αλλά και στην Εθνική Οδό, κάνοντας συχνά το ταξίδι Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Οδηγεί 50 χρόνια όπως λέει και αυτό που τον εκνευρίζει είναι εκείνοι που βιάζονται στο δρόμο. Πώς ταξίδευα πριν, επί 2 χρόνια ήμουνα στη Θεσσαλονίκη, Νικήτη. Έχω πάει στο Πόζαρ το λουτράκι της Αριδέας, να πούμε. Δεν σας κουράζει η οδήγηση πλέον? Όχι. 6, 8, 10 ώρες να οδηγάω δεν κουράζομαι καθόλου. Όταν μπαίνω στο αυτοκίνητο νιώθω άλλος άνθρωπος. Και έχετε δίπλωμα μέχρι τι χρονιά μπροστά σας? Τώρα το 2015 λέει. Μέχρι το 2015. Ναι. Εντάξει, σας πιστεύω, μην το δείξετε. Ναι, μέχρι το 2015. Μέχρι το 2015. Και θα οδηγάτε μέχρι το 2015. Οδηγάω και κινητό έχω, αλλά έχω Bluetooth, το οποίο βάζω εδώ πέρα. Έχετε και Bluetooth. Και λοιπόν, άμα πατήσει το κουμπί, μιλάω. Δεν χρειάζεται ούτε να το πιάσω, ούτε τίποτα. Τροχαία λέει απαγορεύεται το κινητό. Τώρα αυτοί έχουν έτσι δεν απαγορεύεται όπως το έχουμε το Bluetooth, εγώ να πούμε, ή να το έχεις εδώ το Bluetooth. Τους νέους οδηγούς στο δρόμο πλέον στις μέρες μας, πώς τους βλέπετε? Είναι νευρικοί τώρα, οι καινούργοι οδηγοί είναι πάρα πολύ νευρικοί, βιάζονται. Δεν ξέρω για ποιο λόγο βιάζονται και κοιτάζουν να σε προσπεράσουν. Δεν κάνουν κανονική. Πηγαίνουμε σε 2 σειρές και ξέρουμε ότι σε λίγο η σειρά οι 2 θα γίνει 1. Το βλέπει αυτός, αλλά κάθεται εκεί και κοιτάζει να μπει μέσα. Τώρα βέβαια ένας νέος θερμόαιμος οδηγός σας έλεγε, κύριε Εμίλιε, δεν βιάζομαι εγώ, εσύ πας αργά. Τι θα του λέγατε? Τι να πω, εγώ πώς σιγά τι να του πω να πούμε. Εσείς πάτε με το όριο, πάτε λίγο παραπάνω? Πάντα πηγαίνω με το όριο. Πριν από λίγα χρόνια πατούσα και λίγο παραπάνω, ήθελα να το δοκιμάσω το αυτοκίνητο να πούμε. Ξέρεις, όταν πηγαίνεις στη Θεσσαλονίκη, έχει μερικές φορές μια ευθεία τελείως. Εκεί κοντά στα 80, όταν ήσασταν σε ηλικία, τρέχατε λίγο παραπάνω? Όχι, βλέπω τα όρια ταχύτητος. Με εκείνα πηγαίνω. Με τα όρια ταχύτητος. Τώρα για να μπει στην Αττική Οδό είναι 120. Ναι. Πρέπει να πηγαίνω με 120. Τι να κάνω, να πάω χαμηλότερα. Από παραβάσεις, γιατί όλοι μας κάνουμε κάπου καμιά παράβαση. Τι κάνετε, ποια είναι η παράβαση που μερικές φορές την κάνετε? Παράβαση μια φορά. Το σταμάτησα στο Χαλάνδρη σε μια κατηφόρα εκεί πέρα για να πάρω κάτι απέναντι και μόλις βγήκα έξω, χράπη ήρθε ένας και μου κάνει κλήσεις. Στάστο ρε φίλε, ακόμα δεν βγήκα, λέω. Να το πάρω να φύγω. Άλλη μια παράβαση ήταν μες στο Πόζαρ και πήγα από το Πόζαρ πέρα στον Αρχάγγελο, ένα ωραίο μοναστήρι. Ναι. Και είχα βγάλει τη ζώνη, η γυναίκα μου δεν τη φορούσε. Εγώ την έβγαλε το καλοκαίρι να πούμε και ζεστάθηκε κλπ. Και την είχα στήσει σε μια γέφυρα οι χωροφύλακες για να κάνουν έρανο σε μια εκκλησία. Και με γράψανε. Γιατί πέρασα εδώ από το Ρηνοδικείο Αμαρουσίου, με αθώωσε. Λέω, ήταν καλοκαίρι, ζεστάθηκα, τράβηξα λίγο τη ζώνη τώρα. Αθώος λοιπόν ο κύριος Εμίλιος. Αθώος, δεν την πλήρωσα την κλίση. Μάλιστα. Εμείς εδώ έχουμε καλούς δρόμους. Ακόμα δεν τους τελειώσαμε την δρόμο. Έχω τώρα μια ζωή ολόκληρη και δεν τελειώσει ακόμα Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Μέχρι πότε θα οδηγείτε? Καλώς εχόντων των πραγμάτων, να είστε καλά πάντα. Εγώ θα οδηγώ όταν καταλάβω ότι δεν μπορώ να οδηγήσω, θα σταματήσω.